Ωραία, νομίζω μπορούμε να ξεκινήσουμε. Καλησπέρα σε όλους όσους έχουν ήδη συνδεθεί. Είμαι ο Βασίλης Οντισάκης από τον Ελγό Δήμητρα και συγκεκριμένα το Ινστιτούτο Ελέας Υποτροπικών Φυτών και Αβέλου. Μπορούμε να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Βλέπω ότι ακόμα συνδέονται και άλλοι συμμετέχοντες στο σεμινάριο. Μαζί μου βρίσκεται ο Γιώργος Κουμπούρης, συνάδελφος, διευθυντής ερευνών από το ίδιο Ινστιτούτο, από την Κεντρική Μονάδα των Χανίων. Λογικά μπορούμε να ξεκινήσουμε σιγά σιγά, μέχρι να συνδεθεί και ο υπόλοιπος κόσμος. Έχουμε ε, μια καινούργια λειτουργία εδώ στο Teams για την διεξαγωγή webinars, όπου μπορείτε να δείτε πάνω στο μενού, πέρα από το εικονίδιο του chat και το εικονίδιο questions και Q&A, questions και answers, όπου μπορείτε αργότερα να βάλετε, να γράψετε κάποιες ερωτήσεις που τυχόν έχετε για αυτό που θα πούμε. Λογικά αυτή τη στιγμή μπορείτε να δείτε κανονικά και τις διαφάνειες, οπότε θα ανοίξω περισσότερο τη διαφάνεια ώστε να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε. Αν τυχόν υπάρχει κάποιο πρόβλημα με τον ήχο ή οτιδήποτε, μπορείτε να μας γράψετε στο chat ή στο questions answers. Αν τυχόν δεν ακούγεται καλά ή υπάρχει κάποιο άλλο πρόβλημα που προέρχεται από εμάς και όχι από τη δικιά σας σύνδεση. Γιώργο, δεν ξέρω, θες να πεις και εσύ ένα καλησπέρα έτσι για την αρχή ώστε να ξεκινήσουμε. Ναι, χαιρετώ έτσι τους συναδέλφους που ενδιαφέρονται για το αντικείμενο. Πραγματικά τέτοιου είδους εκδηλώσεις δίνουν τη δυνατότητα και να ενημερωθούμε όλοι, αλλά και να συζητήσουμε ιδέες που μπορούν κάπως να πάνε ένα βήμα μπροστά, να βελτιώσουν λίγο την κατάσταση. Είναι αμοιβαία αποφελές για όλους μας. Δηλαδή και εμείς εδώ με τον Βασίλη είμαστε εδώ για να παρουσιάσουμε ιδέες, αλλά και για να ακούσουμε ιδέες και στο τέλος να γίνει έτσι κάπως μια συμμετοχική κατάσταση συζήτηση, ανταλλαγής απόψεων και προτάσεων. Δηλαδή είναι πολύ διαδραστικό αυτό που θέλουμε να κάνουμε σήμερα και πιστεύω θα δείτε και ωραία πράγματα και θα ακούσουμε και εμείς ωραίες ιδέες και από εσάς. Δίνω το λόγο στον Βασίλη πάλι που θα είναι και ο πρώτος ομιλητής στην συνάντηση αυτή. Ευχαριστώ Γιώργο. Ακριβώς, έτσι, ακριβώς δείχνω τώρα και το πρόγραμμα του webinar ώστε να επιβεβαιώσω ότι έχει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι που είναι για συζήτηση και για τυχόν ερωτήσεις, διάλογο που μπορεί να γίνει μεταξύ μας. Θα το βάλω τώρα full screen, οπότε μπορείτε να το δείτε ίσως καλύτερα. Θα ξεκινήσουμε έτσι με μια γενική εισαγωγή, ένα πλαίσιο. Θα συντονίζω επίσης τις παρουσιάσεις και την κουβέντα αργότερα, ώστε να μιλήσουμε για το πλαίσιο αγροτική βιοποικιλότητα, συγκεκριμένα στου ελαιώνε, κάποιε έννοιε και εφαρμογέ για αυτό που ονομάζουμε διατήρηση και χρήση τη αγροτική βιοποικιλότητα, ώστε να δώσουμε μετά το βήμα και στην ΑΕΦ του Γιώργου του Κουμπούρη, ώστε να μιλήσουμε και πιο ακόμα πρακτικά μέσα από αποτελέσματα έργων που υλοποιεί το Ινστιτούτο, το Ελγό Δήμητρα, για το πώ μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, να βελτιώσουμε την αγροβιοποικιλότητα προ όφελο τη ελαιοκαλλιέργεια. Και κατόπιν θα ακολουθήσει συζήτηση, κουβέντα, όπου μπορείτε καθ' όλη τη διάρκεια όπως είπαμε, το κουμπάκι που υπάρχει Q&A πάνω, μπορείτε να βρείτε στο μενού του Teams, να θέσετε τις ερωτήσεις που μπορεί να έχετε και κατόπιν να τις δούμε. Υπενθυμίζω επίσης σήμερα ότι είναι η Διεθνής ημέρα βιοποικιλότητας, προστασίας, οπότε συμπέφτουμε ακριβώς με αυτή τη μέρα και ήταν και ένας επιπλέον λόγος και κίνητρο για να κάνουμε αυτό το webinar. Θέλω να ξεκινήσω με δύο λογάκια για τον ίδιο τον Λογό Δήμητρα, ο οποίος είναι ένας μεγάλος οργανισμός, ας το πούμε οργανισμός ομπρέλα, που περιλαμβάνει και μια γενική διεύθυνση που εστιάζει στην αγροτική έρευνα, το πάλι ποτέ Εθνικό Ίδρυμα Αγροτικών Ερευνών, ΕΘΙΑΓΕ. Περιλαμβάνει 11 Ινστιτούτα πανελλαδικά, όπου υλοποιούνται πάρα πολλά ερευνητικά προγράμματα. Μπορείτε μέσα εδώ και ακόμα από το ίδιο το QR να πάρετε πληροφορίες συγκεκριμένα για το δικό μας Ινστιτούτο, Ελιάς Υποτροπικών Φυτών και Αμπέλου. Μπορείτε να βρείτε πολλές πληροφορίες για τη δουλειά που κάνει το Ινστιτούτο και τα έργα που υλοποιούνται. Συνοπτικά θα πω απλά ότι ένα Ινστιτούτο με αρκετά τμήματα, Χανιά, Ηράκλειο, Καλαμάτα, Αθήνα, Λυκόβηση και στη Λέσβο, όπου υλοποιείται ένα πολύ μεγάλο κομμάτι έρευνας και καινοτομίας εστιασμένο στον εξυγχρονισμό των κύριων αυτών καλλιεργειών, όπως είναι η ελιά, τα σπεριδοειδή, υποτροπικά φυτά, το αμπέλι, αλλά και εκπαιδευτικά. Πολλές δράσεις σχετικά
με σημαντικά ζητήματα όπως είναι η ποιότητα ελαιολάδου, φυσιολογία θρέψη, διαχείριση εχθρών, διαχείριση εδαφοδιατικών πόρων και γενικότερα θέματα αειφορίας και αγροοικολογίας στη γεωργία. Και κάτι πολύ σημαντικό που θα αναλυθεί και αργότερα είναι ότι το Ινστιτούτο είναι και εθνικός διατηρητής σημαντικών καλλιεργειών όπως είναι η ελιά, τα σιπηροδοειδή πάλι, τα αμπέλι, η σικιά, αλλά και υποτροπικά είδη. Κάτι που θα αναλύσουμε και αργότερα. Πάρα πολλά έργα που υλοποιούνται στι συνέργειες με ερευνητικού και γενικότερα ακαδημαϊκούς οργανισμούς από την Ευρωπαϊκή Ένωση και άλλες μεσογειακές χώρες και παγκοσμίως. Απλά βάζω μια λίστα εδώ πολύ συνοπτική και πολύ μικρή από όλα αυτά τα έργα που υλοποιούνται, ώστε να προχωρήσω τώρα αμέσως κατευθείαν στο θέμα μας, το οποίο δεν είναι τίποτα άλλο παρά η βιοποικιλότητα που ήδη υπάρχει στους ελαιώνες και πώς αυτή μπορεί να χρησιμοποιηθεί, να γίνει ένα εργαλείο και να αξιοποιήσουμε αυτό το πλούτο ο οποίος υπάρχει εκεί πέρα έξω, σε αυτή την κύρια καλλιέργεια για την Ελλάδα και για τη Μεσόγειο. Ε, Πρέπει να συνειδητοποιήσουμε κάτι που ίσως είναι ήδη γνωστό, ότι ο μεσογειακός χώρος, η περιοχή είναι ένα hot spot από τη μια πλευρά τόσο για την ίδια τη βιοποικιλότητα σε ευρωπαϊκό αλλά και σε διεθνές επίπεδο, αλλά είναι ένα hot spot για την υδροκαλλιέργεια. Μπορείτε να δείτε τους δύο διαφορετικούς χάρτες αριστερά μας με καφέ, όπου είναι ο πλούτος, το νούμερο των ειδών που υπάρχουν στις περιοχές. Θα δείτε πόσο πολύ συμπίπτει με την περιοχή όπου υπάρχει και κατά κύριο λόγο, σαν κύρια καλλιέργεια, η καλλιέργεια της ελιάς. Αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό, γιατί είναι μια, αν θέλετε, και ευθύνη ταυτόχρονα ότι η ηλιοκαλλιέργεια μπορεί να επηρεάσει τη βιοποικιλότητα, αλλά όπως είπα και να την χρησιμοποιήσει. Μικροί ορισμοί έτσι και σύντομοι για το τι είναι αυτό που ονομάζουμε βιοποικιλότητα και ιδιαίτερα η αγροτική. Μιλάμε κάτι που ίσως είναι και εύκολα κατανοητό για όλο αυτό το σύνολο των ειδών που υπάρχουν εκεί έξω, τα έντομα, τα φυτά, τα θηλαστικά και ούτω καθεξής, αλλά πάμε ακόμα και σε γενετικό επίπεδο, δηλαδή ποικιλομορφία σε γενετικό επίπεδο, σε επίπεδο γονιδίων, αλλά ακόμα και σε μεγαλύτερο επίπεδο οικοσυστημάτων, οικοτόπων, έτσι, και όταν πια συνδέονται με τη διατροφή και τη γεωργία, μιλάμε πια για αγροτική βιοποικιλότητα. Το άλλο σημαντικό που πρέπει να υποθεί είναι ότι όλα αυτά τα είδη, οι οικότοποι, τα οικοσυστήματα εκεί έξω, δεν είναι απλά σαν ξεχωριστές μονάδες, αλλά έχουν μια πολύ σημαντική αλληλεπίδραση μεταξύ τους, η οποία μπορεί να προάγει λειτουργίες που μπορεί επίσης να ωφελήσουν και την αγροτική παραγωγή, κάτι που θα αναφερθεί και παρακάτω. Ε, Τεχνικά, να το πούμε έτσι, η αγροτική βιοποικιλότητα χωρίζεται, όπως είπαμε λίγο πολύ, σε ποικιλότητα εντός των ειδών, η γενετική δηλαδή, μεταξύ των ειδών, έτσι, των ίδιων ειδών δηλαδή, ακόμα και οικοσυστημάτων ή και τοπίου οικοτόπων. Είναι μια, ας πούμε, κατηγοροποίηση που θα χρησιμοποιηθεί σήμερα και στην παρουσίαση, αλλά είναι κάτι που γενικότερα όταν αναλύουμε τη βιοποικιλότητα χρησιμοποιείται. Επίσης, πολύ σημαντικό να αντιληφθούμε ότι αυτή τη στιγμή έχουμε πολύ έντονες περιβαλλοντικές, να το πούμε έτσι, προκλήσεις που αντιμετωπίζουμε. Ε, Υπάρχουν πλανητικά όρια τα οποία μέσα από την έρευνα έτσι έχουν τεθεί και αναλύονται ώστε να δούμε κατά πόσο και ποια έχουν παραβιαστεί. Κάτι πολύ σημαντικό που πρέπει να ξέρουμε είναι ότι αυτή τη στιγμή η επιστημονική, να το πούμε έτσι, η εκτίμηση είναι ότι 6 τουλάχιστον από τα 9 πλανητικά όρια, μέσα σε αυτό και είναι και η βιοποικιλότητα, η απώλεια της βιοποικιλότητας, έχει παραβιαστεί, να το πούμε έτσι. Κάτι που δημιουργεί σημαντικά προβλήματα στη λειτουργία της βιόσφαιρας γενικότερα, της ίδιας της γης, και θεωρείται ότι πια έχουμε ξεπεράσει κάποια όρια και βρισκόμαστε έξω από το ασφαλή πλαίσιο λειτουργίας των οικοσυστημάτων, έτσι, της βιόσφαιρας ολόκληρης για τη λειτουργία της ίδιας της ανθρωπότητας. Κάτι που είναι πολύ σημαντικό. Μέσα σε αυτά περιλαμβάνεται και η βιοποικιλότητα. Υπάρχουν αριθμοί, υπάρχουν δείκτες τις τελευταίες δεκαετίες που μας δείχνουν αυτό το μάλλον πολύ δυσάρεστο γεγονός ότι έχουμε σημαντική μείωση της βιοποικιλότητας σε παγκόσμιο επίπεδο. Μπορείτε να δείτε εδώ και δύο δεικτικά γραφήματα με πλανητικούς δείκτες που αφορά διάφορα είδη, τόσο χερσαία όσο και από θαλάσσια οικοσυστήματα, ακόμα και άλλα πολύ συγκεκριμένα είδη όπως είναι τα ασπόνδυλα ή τα λεπιδόπτερα, όπου μπορείτε, νομίζω είναι δεικτικές αυτές τα δύο γραφήματα, μπορείτε να δείτε πολύ σημαντική μείωση που έχουμε όσο αφορά τα διάφορα είδη που υπάρχουν εκεί έξω. Κάτι φυσικά μπορεί να έχει πάρα πολλές συνέπειες. Το θέμα είναι να καταλάβουμε τι φταίει γι' αυτό, και εδώ παίζει ένα ρόλο και ο γεωργικός τομέας. Δηλαδή η γεωργία, το γεωργικός τομέας μαζί με την εκμετάλλευση των φυσικών πόρων είναι οι δύο κύριοι παράγοντες στους οποίους οφείλεται η εξαφάνιση όλων αυτών των ειδών στα φυσικά οικοσυστήματα αλλά και στα αγροτικά. Ε,
υπάρχουν προβλέψεις επίσης και για το άμεσο μέλλον, δηλαδή βλέπετε εδώ πέρα απώλειες που οφείλονται κατά κύριο λόγο στη γεωργία, σε μια προβολή στις προηγούμενες και επόμενες δεκαετίες και βλέπουμε ότι η γεωργία, το πράσινο κομμάτι δεξιά της οθόνης σας, που δείχνει ότι είναι πάλι ένας κύριος παράγοντας που αρχίζει και μειώνει τη βιοποικιλότητα που υπάρχει εκεί πέρα έξω. Οπότε βλέπουμε ότι είναι κάτι πολύ σημαντικό. Βέβαια πρέπει να αντιληφθούμε ότι όταν μιλάμε για γεωργία, μιλάμε για κατά κύριο λόγο αυτή τη σύγχρονη βιομηχανικού τύπου γεωργία, εντατικής μορφής, με πολλές εισρωές, με εισρωές όπως είναι το φυσική πόρη, νερό, έδαφος, αλλά και συνθετικά λιπάσματα για τη θρέψη, φυτοφάρμακα. Πολλές βιομηχανικές πρακτικές δηλαδή όπου έχουν πάρα πολύ μεγάλη επίδραση και στη βιοποικιλότητα μεταξύ άλλων φυσικών πόρων εκεί έξω. Το έδαφος, το νερό. Είναι κάτι που ήδη έχει αναλυθεί και από μεγάλους οργανισμούς όπως είναι ο ΕΦΕΟ ή ακόμα και τα Ηνωμένα Έθνη και θεωρείται δεδομένο. Η βιοποικιλότητα έχει πολλές μορφές όπως είδαμε. Μία από αυτή είναι και η γενετική ποικιλότητα εντός ακόμα και των ειδών που χρησιμοποιούνται στη γεωργία. Ε, Ειδικά τον 20ο αιώνα λόγω της επικράτησης αν θέλετε, της εντατικής βιομηχανικής γεωργίας και την προτίμηση για πολύ συγκεκριμένα βελτιωμένα, να πούμε έτσι, φυτικά είδη, είχαμε μια τεράστια απώλεια ειδών αγροτικού ενδιαφέροντος, έχει φτάσει σχεδόν το 75%, κάτι που φαίνεται και στο γράφημα που μπορείτε να δείτε, δημιουργώντας θεματικά θέματα, μιλώντας πια για ένα, ας το πούμε, βοτανικό ολοκαύτωμα, δηλαδή για όλες αυτές τις αγροτικές ποικιλίες γεωργικού ενδιαφέροντος που είχαν εκεί έξω και έχουν δυστυχώς χαθεί ανεπιστρεπτοί. Παρ' όλα αυτά, πάλι υπάρχει ένα πολύ μεγάλο ποσοστό φυτογενετικού υλικού έξω που έχει άμεση αξία και χρησιμότητα, κάτι που θα δούμε πάλι σήμερα για τον γεωργικό τομέα. Υπάρχουν και άλλα είδη ποικιλότητας, να το πούμε έτσι. Έχει μειωθεί επίσης αρκετά η διαιτητική ποικιλομορφία, δηλαδή τα είδη που χρησιμοποιούμε στο σύγχρονο διατροφικό σύστημα, τόσο τα ζωικά αλλά όσα και τα φυτικά, είναι πολύ περιορισμένα. Υπάρχει δηλαδή ένας τεράστιος πλούτος φυτικών και ζωικών ειδών που δεν χρησιμοποιούνται για τη σημερινή διατροφή. Κάτι που είναι επίσης άλλη μια ακόμα έκφανση και πλευρά της μείωσης της ποικιλότητας. Και κάτι έτσι που είναι σχετικό με τα πιο άμεσα, ας πούμε, ζητήματα σε παγκόσμιο επίπεδο ήταν ότι η έρευνα έχει δείξει ότι η μείωση της βιοποικιλότητας που συνδέεται άμεσα και με τη γεωργία, η καταστροφή οικοτόπων και η γενικότερη μείωση σημαντικών ειδών συνδέεται άμεσα και με την έξαρση πανδημιών και σημαντικών ασθενειών, όπως ήταν και ο κορονοϊός, ο COVID-19 πριν μερικά χρόνια. Οπότε προκύπτουν από όλα αυτά και να δούμε κατευθείαν στο θέμα μας, δηλαδή πώς μπορούμε τώρα αυτή τη στιγμή όλο αυτό το πλούτο που έχουμε εκεί έξω και να το προστατεύσουμε, να το στηρίξουμε δηλαδή, αλλά ακόμα και να το χρησιμοποιήσουμε προς όφελος της ελαιοπαραγωγής. Είναι μια πολύ σημαντική πρόκληση και μπορούμε να πούμε ότι υπάρχει αρκετή δουλειά εκεί έξω και ερευνητικά, αλλά και γενικότερα σε επίπεδα πολιτικής που θέτει αυτό το σημαντικό ζήτημα. Ένα πρώτο αξίωμα εδώ που θα πρέπει να αναφέρουμε είναι κάτι που ήδη έχει αναλυθεί αρκετές δεκαετίες πριν. Παραθέτω εδώ σαν πηγή τον Μιγγέλ Αλτιέρη, μια κύρια αναφορά στην αγροοικολογία, ήδη από το 1999, δηλώνοντας ότι κάτι πολύ σημαντικό πρέπει να γίνει κατανοητό και πολύ σημαντικό όχι μόνο από τον επιστημονικό κλάδο, αλλά και από τον πρωτογενή τομέα, τους παραγωγούς, τους αγρότες, τους ίδιους, ότι η βιοποικιλότητα δεν είναι σημαντική μόνο για λόγους διατήρησης φύσης, ώστε να διατηρούμε κάποια σημαντικά είδη που απλά πρέπει να υπάρχουν εκεί έξω, γιατί ίσως προσφέρουν και οικοσυστημικές υπηρεσίες που θα δούμε, αλλά επειδή παρέχει και πολύ σημαντικές υπηρεσίες σχετικές με τη γεωργική παραγωγή και γενικότερα το περιβάλλον. Οπότε συμβάλλει άμεσα στην ανάπτυξη αυτό που ονομάζουμε αηφόρες βιώσιμες μεθόδους παραγωγής. Δηλαδή, θέλουμε να διατηρούμε τη βιοποικιλότητα, γιατί υπάρχει μια ανάδραση πίσω προς το γεωργικό τομέα. Παρέχει σημαντικές υπηρεσίες, τόσο γενικότερες για το οικοσύστημα, οι λεγόμενες υπηρεσίες οικοσυστήματος, που εκεί μέσα περιλαμβάνονται η παροχή φυσικών πόρων, ρυθμιστικές λειτουργίες όπως είναι έλεγχος πλημμυρών που αφορά άμεσα ή ακόμα και έμεσα την γεωργία, επικονίαση, υποστηρικτικές λειτουργίες και ακόμα και πολιτιστικά ωφέλη. Ένα ακόμα κύριο αξίωμα είναι ότι τα σύνθετα οικοσυστήματα είναι σίγουρα πιο σταθερά και πιο ανθεκτικά σε σημαντικές περιβαλλοντικές πιέσεις, που έχει κάτι που γίνεται πολύ σημαντικό επίσης λόγω της κλιματικής κρίσης. Εστιάζοντας περισσότερο ακόμα στη γεωργία, μπορούμε δηλαδή να δούμε ότι η βιοποικιλότητα, η αγροτική, η αποκατάστασή της μπορεί να προσφέρει πολλά ωφέλη
στο γεωργικό τομέα και στην παραγωγή, στη γεωργική παραγωγή. Έχουμε δηλαδή συγκεκριμένες λειτουργίες, λεγόμενες υπηρεσίες αγροοικοσυστήματος, που μας αφορούν άμεσα. Αναφέρω εδώ κάποιες, όπως είναι ο έλεγχος εχθρών των καλλιεργειών γενικότερα, η γονιμότητα του εδάφους, η πρόληψη της διάβρωσης του εδάφους, επικονίαση και εν τέλει παραγωγικότητα. Εστιάζοντας ακόμα περισσότερο στην ελιά, πολλές έρευνες και απλά παράθετο μία από συναδέλφους από την Ισπανία, όπου έχει φανεί ποικιλοτρόπως ότι η μείωση της βιοποικιλότητας στα οικοσυστήματα ελαιώνων σημαίνει ουσιαστικά και μείωση της παραγωγικότητας. Αυτό που βλέπουν δηλαδή είναι ότι συγκεκριμένα η απλοποίηση του τοπίου, δηλαδή η ποικιλομορφία σε επίπεδο οικοσυστημάτων και τοπίου, αυξάνει την αυθονία κυρίων εχθρών της ελιάς, όπως είναι ο δάκος, με σημαντικές επιπτώσεις στην παραγωγή. Κάτι που θα το δούμε όταν μιλήσουμε για το βιοποικιλότητα και την ποικιλομορφία σε επίπεδο οικοσυστημάτων. Το ίδιο συμβαίνει και με άλλα σημαντικά ζητήματα, όπως είναι το έδαφος, ένας πολύ σημαντικός φυσικός πόρος, όπου βλέπουμε ότι η έλλειψη φυτοκάλυψης, η έλλειψη ποικιλομορφίας φυτικών ειδών που καλύπτει το έδαφος μπορεί να δημιουργήσει σημαντικά προβλήματα όσο αφορά τη διάβρωση, την απώλεια φυσικών πόρων, όπως είναι το έδαφος. Ας μιλήσουμε όμως για λύσεις. Μία από αυτή είναι η λεγόμενη ίσως κυριότερη αγροοικολογική προσέγγιση. Να μιλήσουμε λίγο για το τι σημαίνει αγροοικολογία, γιατί βασίζεται αρκετά σε λύσεις βασισμένες στην βιοποικιλότητα και στην ποικιλομορφία των όλων των ειδών που υπάρχει εκεί έξω. Μιλάμε δηλαδή για μια προσέγγιση στη γεωργία που ουσιαστικά μελετάει, κατανοεί αλλά και σχεδιάζει κατόπιν τα γεωργικά συστήματα παραγωγής τόσο από οικολογική αλλά και μια αντίστοιχη κοινωνική οικονομική άποψη. Γι' αυτό και θεωρείται μια ολιστική προσέγγιση. Αυτό πρέπει να καταλάβουμε δηλαδή είναι ότι χρησιμοποιεί έννοιες και αρχές που ήδη έχουν αναλυθεί από άλλες παρακλάδια της επιστήμης, όπως είναι η οικολογία, και τις εφαρμόζει για το σχεδιασμό και τη διαχείριση πραγματικά βιώσιμων αγροτικών οικοσυστημάτων και γενικότερα ολόκληρου του αγροδιατροφικού συστήματος. Δεν μιλάμε απλά για μια οικολογία των γεωργικών συστημάτων, μιλάμε για ένα πολύ ευρύτερο πλαίσιο που περιλαμβάνει πολύ πιο ολιστικό, που περιλαμβάνει πολλούς κοινωνικούς και οικονομικούς πλευρές και απόψεις για όλο αυτό το πράγμα που αναφέρω σε αφορά τη μελέτη, κατανόηση και σχεδιασμό των γεωργικών οικοσυστημάτων. Η βιοποικιλότητα παίζει πολύ σημαντικό ρόλο, όπως είπα, μαζί με άλλα σημαντικές στρατηγικές και προσεγγίσεις όσον αφορά τη διαχείριση του αγροδιατροφικού συστήματος. Απλά το επισημαίνω αυτό. Μπορούμε να δούμε πώς γίνεται αυτό. Δηλαδή, μιλάμε από τη μια πλευρά για αποκατάσταση και χρήση της βιοποικιλότητας και πώς μπορεί να γίνει αυτό στα γεωργικά συστήματα με πολυκαλλιέργειες, αμυσισφορές, φυτά κάλυψης, ακόμα και αγροδοσοκομικά συστήματα, αλλά και για διατήρηση της βιοποικιλότητας και φυσικών πόρων σε επίπεδο πια οικοσυστήματος, όπως αναφέραμε. Δηλαδή, μιλάμε έξω πια από το παραγωγικό κομμάτι του ενός ελαιώνα για τη δικιά μας περίπτωση, γενικά μιας εκμετάλλευσης, όπου εκεί χρησιμοποιείται αυτή η βιοποικιλότητα ειδών που ήδη υπάρχει, διάφοροι θηρευτές παράσιτα των εχθρών της καλλιέργειάς μας, επικονιαστές, ανακυκλωτές οργανικής ύλης, ακόμα και φυτικά είδη που είναι ενδιαιτήματα, οικότοποι για όλα αυτά τα ωφέλιμα είδη, ώστε να προάξει τις λειτουργίες που αναφέραμε του οικοσυστήματος, του αγροτικού στην περίπτωσή μας, όπως είναι η βιολογική καταπολέμηση, η επικονίαση και ανακλήση θρεπτικών ουσιών, ώστε να προσδώσει μετά υπηρεσίες, φυτοπροστασία, διατήρηση φυσικών πόρων και εν τέλει παραγωγικότητα. Αυτό είναι ένα γενικότερο πλαίσιο που χρησιμοποιείται όταν μελετούμε και προσπαθούμε να σχεδιάσουμε τι ακριβώς θα κάνουμε τέλος πάντων στην εκμετάλλευσή μας, στον ελαιώνα μας. Είναι αυτή η προσέγγιση. Δηλαδή δεν διατηρούμε, όπως είπα, απλά κάποια είδη, αλλά αποκαταστούμε και χρησιμοποιούμε τα είδη στον ελαιώνα. Έτσι, εντός ειδών μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και να αξιοποιήσουμε φυτογενετικούς σπόρους. Στην περίπτωση του ελαιώνα μπορεί να είναι οι διάφορες ποικιλίες ελιάς με διάφορα χαρακτηριστικά τα οποία μπορούν να μας προσδώσουν κάποιες υπηρεσίες. Μεταξύ των ειδών με αυξημένη παρουσία ωφέλιμων λειτουργικών, όπως λέμε, ειδών καλλιεργειών και μετά σε επίπεδο οικοσυστημάτων, οικοτόπων, που μπορούμε να επανασχεδιάσουμε και να εγκαταστήσουμε τις λεγόμενες οικολογικές υποδομές για τις οποίες θα μιλήσουμε και σήμερα. Οπότε, παίρνοντας αυτά τα διάφορα επίπεδα που έχουμε δει, σε γενετική ποικιλότητα, αντιλαμβανόμαστε ότι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τους φυτογενετικούς πόρους για να βελτιώσουμε και τις ίδιες ποικιλίες, αλλά και γενικά να βελτιώσουμε, να δώσει αυτές τις υπηρεσίες που θέλουμε. Να πειθούν δηλαδή έτσι μέσω από τη γενική ποικιλότητα, μέσα της επιλογής, καλλιέργειες με νέες κατάλληλες ποικιλίες ή να διαλέξουμε αυτές που μπορούν να ανταποκριθούν καλύτερα στις περιβαλλοντικές πιέσεις που ήδη υπάρχουν εκεί έξω. Εδώ είναι σημαντικό κομμάτι αυτό, αφορούν τις λεγόμενες αβελτίοντες τοπικές ποικιλίες, αυτός ο πλούτος δηλαδή ποικιλιών, όπως είναι διάφορες ποικιλίες ελιάς που έχουν στην Ελλάδα αλλά και γενικότερα στο μεσογειακό χώρο και παγκοσμίως, όπου έχουν μια πολύ μεγάλη αξία
και χρήση και χρησιμότητα. Είναι δηλαδή δεξαμενή επιθυμητών χαρακτηριστικών. Πολλών χαρακτηριστικών είτε είναι οργανωτικά είτε ακόμα και επίδραση στην ανθρώπινη υγεία. Αναφέρω παραδείγματα όπως είναι υψηλές βιολειτουργικά, υψηλά επίπεδα βιολειτουργικών συστατικών όπως είναι οι πολυφενόλες. Πολύ σημαντικό επίσης στο να αντιμετωπίσουμε τις διάφορες περιβαλλοντικές πιέσεις, να αυξηθεί η ανθεκτικότητα δηλαδή σε αβετικούς παράγοντες, ακόμα και εχθρούς ασθένειες και οτιδήποτε άλλο, είναι ότι μπορεί να είναι πολύ προσαρμοσμένες σε τοπικές συνθήκες και τοπικές πιέσεις που έχουν ήδη δεχτεί και έχουν προσαρμοστεί σε αυτές. Οπότε αυτό είναι ένα εργαλείο για να αντιμετωπίσουμε, όπως είπα, τις περιβαλλοντικές πιέσεις. Και ακόμα κάτι είναι ότι έχουν μια προστιθέμενη αξία σαν προϊόντα που είναι με σχέση με τη γαστρονομία ως τα τοπικά προϊόντα και ούτω καθεξής. Σε εθνικό επίπεδο υπάρχει, για όσο το ξέρω, υπάρχει Εθνική Τράπεζα Φυτογενετικού Υλικού που διατηρείται από τον ΕΛΓΟ και το Ινστιτούτο Φυτικής Βελτίωσης. Παραθέτω εδώ επίσης σε μια μελέτη παλιότερη που αναφέρει την αξία της σε περίπτωση διάφορων σεναρίων απώλειας ή πιέσεων κοινωνικών ή και περιβαλλοντικών που μπορεί να ανέρθει στα 235 εκατομμύρια ευρώ. Και σημαντικό επίσης είναι ότι και το Ινστιτούτο μας, όπως είπα και στην αρχή, διατηρεί την Εθνική Συλλογή Ποικιλιών Ελιάς στα Χανιά, για το οποίο θα μας μιλήσει και αργότερα ο συνάδελφος ο Γιώργος Κουμπούρης σχετικά. Όπως επίσης θα υποθεί και για έργα που υλοποιούνται από το Ινστιτούτο που προσπαθεί να αξιοποιήσει αυτό το γενικό πλούτο της ελιάς και να προωθηθούν διάφορες δραστηριότητες βελτίωσης. Δεν λέω κάτι παραπάνω ώστε να αναλυθεί αρκετά αργότερα. Κάτι πιο πρόσφατο και σε σχέση με τον ενδιαφέρον που υπάρχει σε ευρωπαϊκό επίπεδο και παγκόσμιο για την διατήρηση και τη χρήση των τοπικών ποικιλιών ήταν ότι πολύ πρόσφατα, πριν μερικές μέρες, είχαμε και την επίσκεψη στο Ινστιτούτο, στις εγκαταστάσεις του Ινστιτούτου στα Χανιά, όπου είχαμε μια επίσκεψη από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή με μια ομάδα ειδικών που δουλεύει πάνω σε ένα λεγόμενο focus group, μια ομάδα εστίασης που δουλεύει πάνω σε αυτά τα σημαντικά ερωτήματα. Πώς μπορούμε να διατηρήσουμε και να χρησιμοποιήσουμε τοπικές ποικιλίες πολυετών ειδών όπως είναι η ελιά και άλλα, ώστε να συμβάλλουμε γενικά στη μείωση της βιοποικιλότητας και γενικά το αντίκτυπο που έχει η κλιματική αλλαγή, η κλιματική κρίση. Αμέσως επόμενο πολύ σημαντικό επίπεδο βιοποικιλότητας είναι η ποικιλότητα, η ποικιλομορφία στο επίπεδο ειδών. Δηλαδή όλα αυτά τα είδη που μπορούν να στηρίξουν την αγροτική παραγωγή, τη γεωργική παραγωγή, και αυτά μπορεί να είναι διάφορα. Δηλαδή μπορεί να είναι όχι μόνο αυτά που μπορούμε να δούμε με γυμνό μάτι, να το πούμε έτσι, που είναι έντομα, ακόμα κάποια θηλαστικά ή ορνηθοπανίδα, αλλά ακόμα και κάτω από το έδαφος ή σε πολύ μικρό επίπεδο, όπως είναι μικροοργανισμοί εδάφους, μικόριζες, γεωσκόλικες. Και σημαντικό είναι εδώ να θυμηθούμε αυτό που υπόθηκε πάλι, ότι έχουμε μια αλληλεπίδραση που υπάρχει μεταξύ όλων των κομματιών της βιοποικιλότητας. Παραθέτω ένα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα εδώ, φυτά, οικότοποι, ενδιαιτήματα όπως είναι η φατσέλια, η φακελωτή, το οποίο είναι ένα πολύ σημαντικό ενδιαίτημα οικότοπος για πολύ χρήσιμα εντομολογικά είδη που είναι θηρευτές ή παράσιτα σημαντικών εχθρών της ελοκαλλιέργειας αλλά και γενικότερα, όπως είναι ο χρύσοπας, κάποιες αυτά τις πολλές μικρές μελισσούλες που βλέπετε, συρφίδα, αλλά και φυσικά και επικονιαστές όπως είναι η μέλισσα, που φυσικά έχει πολύ σημαντική λειτουργία για πολλές καλλιέργειες. Μέσα σε αυτά υπάγεται και η λειτουργική βιοποικιλότητα, συγκεκριμένα κάτι που είναι μια πιο απλή, ας πούμε, πρακτική καλλιεργητική που μπορούν να εφαρμόζουν πολλοί παραγωγοί, όπως είναι τα φυτά κάλυψης χλωρής λίπανσης, που έχουν πολύ σημαντικά ωφέλη για έναν ελαιόνα. Μπορείτε να παραθέτω εδώ τις διάφορες λειτουργίες που διατελούν, αύξηση οργανικής ύλης σχετικά με το έδαφος, το νερό, μείωση διάβρωσης, ακόμα έλεγχος ζυζανίων και εν τέλει και την παραγωγικότητα. Απλοί τρόποι, απλές πρακτικές, μπορούμε να τις αναλύσουμε και αργότερα, όπου μπορούμε να αυξήσουμε αυτή την ποικιλότητα ειδών δηλαδή, που υπάρχουν μέσα στον ελαιόνα, με χρήση μειγμάτων διάφορων ψυχανθών, αγροστόδων ακόμα, ώστε να λειτουργήσουν σαν φυτοκάλυψη, αλλά και σαν χλωρή λίπανση, να δώσουν δηλαδή οργανική ουσία κατόπιν στο έδαφος του ελαιόνα. Δουλεύουμε στον Ινστιτούτο με με αυτό το επίπεδο, ας πούμε, βιοποικιλότητας. Υπάρχει ακόμα και ένα έργο τώρα που ασχολείται με τη βιοποικιλότητα και λειτουργικότητα εδάφους, εστιάζοντας πολύ στην βιοποικιλότητα μάλλον φυτική, τη φυτική ποικιλότητα χλωρίδας που υπάρχουν σε ελαιώνες, ώστε να διαγνώσουμε ποια είναι η κατάσταση των ελαιώνων, των ελληνικών αλλά και άλλων σε όλη τη Μεσόγειο, να εφαρμόσουμε πρακτικές αποκατάστασης αλλά και να ορίσουμε κάποια όρια, το τι ακριβώς σημαίνει ότι υπάρχει ένας υγιής ελαιώνας σε σχέση με την ποικιλότητα που μπορεί να υπάρχει. Κλείνοντας αυτό το είδος ποικιλίας ειδών, αναφέρω εδώ ότι υπάρχουν ακόμα πιο, ας το πούμε, προχωρημένα συστήματα όπως είναι τα λεγόμενα αγροδοσοπονικά που συνδυάζουμε
πολυκαλλιέργεια, δηλαδή μία περισσότερων ειδών, ακόμα και μη καλλιεργήσιμων ειδών, ώστε να αυξήσουμε την ποικιλομορφία φυτικών ειδών μέσα σε έναν ελαιόνα. Παραθέτω κάποιες φωτογραφίες συγκαλλιέργειας ακόμα με αμπέλια ή ακόμα και αγροστόδι και εκπαιδευτικά. Φυσικά πρέπει να γίνει πολύ σημαντικός προσεκτικός σχεδιασμός για να αποφύγουμε τυχόν ανταγωνισμό μεταξύ καλλιεργειών και φυσικά και υπάρχει θέμα της οικονομικής διάστασης, πώς θα χρησιμοποιηθούν αυτές οι καλλιέργειες. Προχωράω άμεσα στο ποικιλότητα σε αμέσως μεγαλύτερο επίπεδο τοπίου, οικοσυστήματος, οικοτόπων, που είναι επίσης πάρα πολύ ενδιαφέρον. Είναι κάτι που πολλές φορές αγνοείται, ότι αυτή η ποικιλομορφία σε αυτό το ακόμα με ευρύτερο επίπεδο είναι πολύ σημαντική. Γιατί οτιδήποτε συμβαίνει μέσα σε έναν ελαιόνα ή σε μια οποιαδήποτε καλλιέργεια επηρεάζεται κατά πολύ σε μια ευρύτερη χωρική κλίμακα με την ποικιλότητα που υπάρχει στους φυσικούς οικοτόπους που περιβάλλουν έναν ελαιόνα. Οπότε εκεί σημαντικό είναι το να δημιουργηθούν οικολογικές υποδομές που θα εξηγήσουμε τι ακριβώς σημαίνει αυτό, ώστε να αυξήσει τις λειτουργίες και πλευρές όπως είναι η αθεκτικότητα και η διασπορά και η χρήση τέλος πάντων μέσω του επικισμού σημαντικών ωφέλιμων ειδών για την ελαιοκαλλιέργεια και για οποιαδήποτε καλλιέργεια. Εδώ να μιλήσουμε λίγο για οικολογία τοπίου, ότι υπάρχουν φαινόμενα δηλαδή όπου έχουμε διάχυση, διασκοπισμό, να το πούμε έτσι, μετακίνηση οργανισμών από τους φυσικούς οικοτόπους που μπορεί να περιβάλλει ένα αγροτικό σύστημα και αυτό να υπάρξουν αμοιβαία ωφέλη μεταξύ των ορίων, των οικοτόπων των φυσικών και των ίδιων των καλλιεργειών. Είναι το λεγόμενο φαινόμενο spillover, διάχυση θα μπορούσαμε να το πούμε στα ελληνικά, το οποίο είναι ένα σημαντικός παράγοντας όταν μιλάμε για οικολογία πια τοπίου. Αυτό που αφορά βέβαια μια γεωργική εκμετάλλευση είναι ότι όταν αυτοί οι οικότοποι μειωθούν κατά πολύ γύρω από μια καλλιέργεια, ειδικά υπάρχουν νούμερα που μιλάνε για να φτάσει κάτω από ένα 20% των οικοτόπων σε μια ευρύτερη περιοχή, μειώνται σημαντικά πολλές λειτουργίες όπως είναι η θύρευση και η δουλειά που κάνουν οι διάφοροι θηρευτές και τα παράσιτα σε εχθρούς μιας καλλιέργειας και μειώνται σημαντικά. Οπότε μιλάμε ότι όταν αυτό πια το φαινόμενο spillover μειώνεται κατά πολύ, γιατί μειώνται οι φυσικοί οικότοποι, αρχίζει και γίνεται κυρίαρχη διαδικασία η εξαφάνιση ειδών. Και αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό να τα καταλάβουμε, ότι σε πολλές καλλιέργειες που έχουν προβλήματα με εχθρούς, έτσι, και είναι απαραίτητη χρήση πολύ σημαντικών εισρώων, εντομοκτώνων κτλ. Συμβαίνει γιατί έχουμε μια απλοποίηση του τοπίου, κατά κύριο λόγο έχουμε μονοκαλλιέργεια, όπως μπορείτε να δείτε στην εικόνα που είναι δορυφορικές εικόνες σε τη διαστολή ενός εκτενούς μονοκαλλιέργειας ελιάς όπως είναι σε χώρες όπως η Ισπανία σε σχέση με άλλες περιοχές όπως είναι η ακριβώς από κάτω εικόνα όπου παρουσιάζεται ένα πιο ποικιλόμορφο τοπίο. Οπότε εξηγείται κατά πολύ γιατί έχουμε έντονες πιέσεις από εχθρούς καλλιεργειών όταν έχουμε μια απλοποίηση του τοπίου που εξαφανίζει το οικότοποι. Είναι κάτι που ήδη έχουμε δουλέψει και σε επίπεδο ελαιόνα, έχοντας δει, κάνοντας σε επίπεδο γενικότερης γεωγραφικής περιοχής που περιβάλλει ελαιώνες, βλέποντας ότι μια υψηλότερη ποικιλία ενδιατημάτων, οικοτόπων και γενικότερα του τοπίου αυξάνει τη βιοποικιλότητα ειδών που βρίσκονται μέσα σε ελαιόνα και ταυτόχρονα έχουν περισσότερες υπηρεσίες προς την ελαιοπαραγωγή, όπως είναι θέματα φυτοπροστασίας και γονιμότητας. Μια άλλη ακόμα επίσης σημαντική διάσταση είναι ότι το τοπίο, κατά κύριο λόγο, όπως είδαμε, μπορεί να έχει λιγοστούς οικοτόπους και πολλοί από αυτοί επίσης είναι κατακερματισμένοι. Αυτό έχει μια σημαντική επίδραση στη μείωση των ειδών που υπάρχουν εκεί μέσα. Είδη που είναι τόσο ωφέλιμα για την καλλιέργεια και για την ελαιοκαλλιέργεια, όπως είπαμε, αλλά και γενικότερα για την διατήρηση αυτών των ειδών. Οπότε ο κατακερματισμός των οικοτόπων είναι κάτι επίσης πολύ σημαντικό που πρέπει να λάβουμε υπόψη. Πώς μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε? Εδώ έρχονται η έννοια των αγροοικολογικών, των οικολογικών υποδομών, που είναι ουσιαστικά η δημιουργία μικρών οικοτόπων που μπορούν να παρέχουν διάφορα ωφέλη για όλα αυτά τα συστατικά του οικοσυστήματος της βιοποικιλότητας εκεί έξω, τα ωφέλιμα είδη, που μπορούν να βρουν μέρος να διαχυμάσουν, να μείνουν έτσι, να αναπαραχθούν και να βρουν πηγές τροφής γενικότερα. Και τα ονομάζουμε πια οικολογικές υποδομές. Και είναι ένας κύριος τρόπος να αντιπαρέχουμε στον κατακαιρματισμό του τοπίου και στη μείωση των οικοτόπων. Ποιες είναι αυτές οι υποδομές? Είναι κάποια μπορούμε να το πούμε έτσι απλά πράγματα που ακόμα και ένας απλός καλλιεργητής θα μπορούσε να δημιουργήσει. Μιλάμε για φυτοφράκτες στα όρια των καλλιεργειών, μιλάμε για δρομερικά υλικά λιθοδομές, ακόμα και σωρή φυτικών υπολειμμάτων όπως βλέπεις στην εικόνα.
αλλά και κάποια που δημιουργούμε κάπως πιο τεχνητά, όπως είναι οι υδάτινοι όγκοι, μικρές λιμνούλες, πολύ σημαντικό στοιχείο του νερού για την ύπαρξη της βιοποικιλότητας, ακόμα και άλλα όπως είναι ξενοδοχεία εντόμων ή ακόμα και φωλιές για ορνηθοπανίδα, για πουλιά, ακόμα και για νυχτερίδες όπως είναι αυτή που βλέπετε εδώ στην εικόνα κάτω δεξιά. Οπότε προσπαθούμε να σχεδιάσουμε, να επανασχεδιάσουμε έναν λεώνα που να ενσωματώνει βασικές αρχές βασισμένο έτσι στην χρήση της βιοποικιλότητας όπως το θέτει η αγροοικολογία, για τη διατήρηση και χρήση της ίδιας βιοποικιλότητας. Μπορείτε να δείτε εδώ κάποια και να μιλήσουμε γενικότερα μέσα από έργα που υλοποιούνται και από το Ινστιτούτο εδώ, όπως είναι το Λιβάρες Βίβος, θα μας πει περισσότερα ο Γιώργος Κουμπούρης αργότερα. Σταματάω εδώ την παρουσίασή μου, μια ενδεικτική εικόνα. Είναι από ένα άλλο έργο το οποίο τρέχουμε στην Κεντρική Ελλάδα με τραπέζια ελιά, όπου συνήθως παραθέτω αυτή την εικόνα όταν τελειώνω μια παρουσίαση, γιατί μπορούμε να δούμε στα αριστερά, στην πράσινη ας πούμε, μεριά της εικόνας, έναν ελαιώνα όπου εφαρμόζει τη δημιουργία οικολογικών υποδομών, βιολογικός ελαιώνας, συγκεκριμένα με μια γυναίκα ιδιοκτήτρια πολύ δραστήρια και ταυτόχρονα έναν άλλον ελαιώνα ο οποίος είναι εντατικής διαχείρισης σε μια εταιρική βάση όπου μπορείτε να δείτε, νομίζω είναι εμφανές δηλαδή διαφορά τόσο σε επίπεδο εδάφους αλλά ακόμα και επίπεδο διαχείρισης των δέντρων, κλαδέματος κτλ. Τελειώνω εδώ και σταματάω το διαμοιρασμό της παρουσίασης. Σίγουρα είναι πολλές πληροφορίες, είναι μικρός ο χρόνος, αλλά ήθελα ενδεικτικά να δείξω όλο αυτό το πλούτο, δηλαδή, της βιοποικιλότητας που μπορεί να χρησιμοποιηθεί και πώς μπορούμε να το διαχειριστούμε. Θα δώσω το λόγο κατευθείαν στον Γιώργο τον Κουμπούρη, ώστε να ξεκινήσει την παρουσίασή του. Γιώργο, λογικά έχεις σαν διοργανωτής μπορείς να διαμοιραστείς την εικόνα, έτσι, ναι. Οπότε, Γιώργο. Ναι, τώρα κάνω κοινοποίηση της εικόνας, αλλά ίσως θέλει λίγο χρόνο να με φορτώσει το PowerPoint. Ωραία, επειδή αργεί να δούμε πώς είναι καλύτερα να χρησιμοποιήσω το PDF. Ωραία, υπενθυμίζω και όσοι έχουν συνδεθεί τώρα ότι στο τέλος θα υπάρχει χρόνος για ερωτήσεις, έτσι, ώστε να έχουμε ερωταπαντήσεις. Μπορείτε να χρησιμοποιείτε στο μενού του Teams ψηλά, δίπλα από το chat έχει το Q&A, όπου μπορείτε να θέσετε ερωτήσεις και να απαντηθούν αργότερα. Ή ακόμα και στο ίδιο το chat, θα ελέγχουμε και τα δύο. Γιώργο, νομίζω ότι, ναι, όχι, χάθηκε πάλι. Πριν το βλέπατε, γιατί εγώ δεν το βλέπω. Πριν Τώρα βλέπαμε βλέπετε τώρα το βλέπουμε σαν PDF νομίζω, Λοιπόν, να δοκιμάσω το PowerPoint. Δεν γίνεται Για προβολή, κάποιο σωστά. λόγο δεν φαίνεται. Ωραία, να κάνουμε διακοπή, να ξαναδοκιμάσουμε. Λοιπόν, να δούμε. Τώρα κάνω και είναι η χρήση του PDF κάνω τώρα, δεν ξέρω τι φαίνεται. Φαίνεται η πρώτη εικόνα, βέβαια με το μενού του PDF. Αν κάνεις κάτω δεξιά, Γιώργο, που έχει πάνω από τους δύο μεγεθυντικούς φακούς, ώστε να γίνει full screen, Στο PDF. στο πλαϊνού μενού, όπως το βλέπεις, έχει δύο. Ναι, εκεί και να πας πάνω ακριβώς που έχει ένα τετράγωνο, πάνω από το μεγεθυντικό φακό με το συν. Full screen mode. Κάτω. Τώρα είναι OK. Ωραία. Ωραία. Άρα ξεκινάμε την παρουσίαση. Σε ευχαριστώ, Βασίλη, για την αρχική παρουσίαση που έδωσε ένα πολύ ωραίο πλαίσιο
για τη βιοποικιλότητα είναι κάτι που στη γεωργία δεν είναι πολύ γνωστό, δεν είμαστε τόσο εξοικειωμένοι. Κάπως έχει εξελιχθεί η γεωργία σαν έννοια, σαν ένα εργοστάσιο παραγωγής προϊόντων και τροφίμων. Όμως, όπως είδαμε και στην παρουσίαση του Βασίλη, είναι πολύ περισσότερα. Και αντί να βλέπουμε έντομα και μικρόβια σαν εχθρούς της γεωργικής μας έκτασης, της γεωργικής μας δραστηριότητας, μπορούμε όλα αυτά να τα χρησιμοποιήσουμε σαν συμμάχους και να έχουμε ένα πολύ καλύτερο αποτέλεσμα και οικολογικό, όμως και οικονομικό. Και εκεί είναι η επιτυχία που μπορούμε να πετύχουμε, δηλαδή που μπορούμε να φέρουμε στην αγροτική μας εκμετάλλευση, ότι δεν είναι αντικρουόμενα συμφέροντα η οικολογία και η οικονομία, αλλά πάνε χέρι-χέρι και η επιτυχία είναι αυτή, αειφορία και οικολογική και οικονομική. Σε αυτή την παρουσίαση τώρα θα εστιάσουμε πιο πολύ στην βιοποικιλότητα όσον αφορά τις ποικιλίες ελιάς και στο τέλος θα πούμε και κάποιες ιδέες για τη βιοποικιλότητα συνολικά του ελαιόνα και πώς αυτή μπορεί να πιστοποιηθεί και να καταλήξει και ωφέλιμη οικονομικά για τον παραγωγό. Σχετικά με τις ποικιλίες ελιάς, δεν είναι γνωστό ότι στην Ελλάδα υπάρχουν περίπου 100 ποικιλίες ελιάς διαφορετικές. Συνήθως ο αγρότης λέει έχω την τοπική ποικιλία, έχω την λαδολιά ας πούμε ή τη χοντρολιά ανάλογα με το σκοπό που την καλλιεργεί. Και όταν εξηγούμε ότι υπάρχουν πάρα πολλές διαφορετικές ποικιλίες, υπάρχει μεγάλη έκπληξη και μεγάλη έλλειψη ενημέρωσης. Όμως εκεί είναι και ο πλούτος της Ελλάδας, οι τοπικές ποικιλίες, και εκεί είναι ένα θησαυρός, ένα εργαλείο που πρέπει να το αξιοποιήσουμε αντί να το πολεμάμε. Δηλαδή η μέρα βιοποικιλότητας είναι μια πολύ καλή ευκαιρία να μιλήσουμε για αυτό το θέμα. Οι τοπικές ποικίλες συνήθως καλλιεργούνται σε ένα συγκεκριμένο μέρος ή σε μια περιοχή και δεν έχουν εθνική ας πούμε επέκταση. Το μεγάλο πρόβλημα είναι ότι επειδή η κορονέικη είναι πάρα πολύ καλή ποικιλία, τόσο καλή που χρησιμοποιείται ακόμα και σε άλλες χώρες για νέες φυτεύσεις, παρατηρείται το φαινόμενο να ξεριζώνονται οι τοπικές ποικιλίες και να βλέπουμε συνεχή αντικατάσταση από την κορονέικη. Αυτό έχει ένα προφανές όφελος ότι η κορονέικη είναι πιο παραγωγική και πιο σταθερή στην παραγωγή της, όμως αν δούμε τη μεγάλη εικόνα στην καλλιέργεια της ελιάς, αυτό ενέχει ένα μεγάλο κίνδυνο να χάσουμε τις τοπικές ποικιλίες και αυτό δεν έχει μόνο οικολογικές συνέπειες, έχει τεράστιες συνέπειες και οικονομικές και πολιτισμικές. Ένας παραγωγός που παράγει ας πούμε ελαιόλαδο, ελαιοκαλλιεργητής μιας τοπικής ποικιλίας, έχει ιδιαίτερα χαρακτηριστικά το προϊόν του, τα οποία δεν ανταγωνίζονται με κανένα άλλο προϊόν στο ράφι ενός ας πούμε, καταστήματος που πουλάει ελαιόλαδα. Φανταστείτε δηλαδή αυτή η εξειδίκευση, τι μοναδικότητα δίνει στο προϊόν του και τι ανταγωνιστικό πλεονέκτημα του προσφέρει. Αντίθετα, όταν πάμε να παράξουμε ένα προϊόν μιας ποικιλίας που καλλιεργείται παντού, είναι ένα προϊόν ίδιο ή παρόμοιο με τα υπόλοιπα και άρα και σε οικονομικούς όρους και όχι μόνο σε οικολογικούς έχουμε ένα πρόβλημα να διαθέσουμε το προϊόν μας. Μία άλλη μόδα που βλέπω με το Facebook και το ίντερνετ και διάφορα άρθρα έτσι που εντυπωσιάζουν είναι ότι βλέπουμε ότι είναι στη μόδα κάποιες ξένες ποικιλίες που δημιουργούν μεγάλες εταιρείες πολυεθνικές πατενταρισμένων ποικιλιών και οι οποίες έρχονται σαν η σούπερ ποικιλία που πρέπει να τα εξαφανίσουμε όλα τα άλλα για να βάλουμε αυτή την ποικιλία. Δηλαδή συνεχώς ακούω παραγωγούς που μου λένε θα ξεριζώσω τις ελιές που έχω για να βάλω την τάδε ισπανική, την τάδε ιταλική ποικιλία που είδα στο ίντερνετ, χωρίς να έχει δοκιμαστεί καθόλου στην περιοχή μας, χωρίς να ξέρουμε καθόλου την προσαρμοστικότητα και την παραγωγή της. Άρα, μεγάλη προσοχή ότι αυτό είναι μια τελείως λάθος πρακτική, όχι μόνο από άποψη διατήρησης της βιοποικιλότητας, αλλά και από καθαρά όρους επιχειρηματικότητας και οικονομικής βιωσιμότητας της ελαιοπαραγωγής μας.
ποια είναι τώρα τα πλεονεκτήματα των τοπικών ποικιλιών, που είναι σημαντικό με αφορμή τη σημερινή μέρα να τονίσουμε, ότι συνήθως μια παγίδα που πέφτουμε είναι ότι η τοπική ποικιλία καλλιεργείται με ένα απαρχαιωμένο σύστημα, τι έκαναν οι παππούδες και τι έκανε ο προπάπους μου, το οποίο δεν είναι φυσικά οικονομικά βιώσιμο, γιατί δεν είναι παραγωγικοί οι ελαιώνες. Όμως γι' αυτό δεν φταίει η ποικιλία, αλλά καθαρά η διαχείριση που κάνουμε. Αν εξυγχρονίσουμε το σύστημα διαχείρισης, χρησιμοποιήσουμε νέες τεχνολογίες και καλές πρακτικές, που υπάρχουν οι οδηγίες για τις καλές πρακτικές στην καλλιέργεια της ελιάς, αν εφαρμόσουμε φιλοπεριβαλλοντικές πρακτικές και παράξουμε ένα ποιοτικό προϊόν, τότε έχουμε τεράστιο σημαντικό ανταγωνιστικό πλεονέκτημα, γιατί αυτό το ποιοτικό προϊόν θα ξεχωρίσει στην αγορά, όπως είπαμε. Θα μπορούμε να το συνδυάσουμε με την ανάδειξη του τοπικού πολιτισμού, δηλαδή αυτή η τοπική ποικιλία έχει μια ιστορία. Καλλιεργείται στην περιοχή, υπάρχουν ιστορικά γεγονότα, υπάρχει μια ιστορία να εξηγήσεις και να φτιάξεις ένα εργαλείο προβολής που θα εντυπωσιάσει τον πελάτη, θα εντυπωσιάσει τον καταναλωτή. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, ας πούμε, είναι μια τοπική ποικιλία στα Χανιά που τυποποιείται και γράφει από έξω το μπουκάλι: αυτό το ελαιόλαδο παράγεται από ελαιόλαδα 1.000 ετών. Φανταστείτε τι δύναμη έχει αυτό το μήνυμα στον καταναλωτή, ότι δεν είναι ένα τυχαίο ελαιόλαδο, δεν είναι ένα τυχαίο προϊόν, έχει κάτι το ξεχωριστό. Άρα το συνδυάζουμε με αγροτουρισμό και με πολιτισμό και με τοπική ιστορία, και αυτή η τοπική ποικιλία είναι η βάση ενός θησαυρού που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και να είμαστε και οικονομικά ωφελημένοι. Ένα άλλο παράδειγμα που βλέπετε στις φωτογραφίες είναι το ελαιόλαδο που παράγεται από την Εθνική Συλλογή Ποικιλιών Ελιάς στα Χανιά, σε συνεργασία με την Terra Creta Melissa Kikis, που είναι μια εταιρεία που εστιάζει στην καινοτομία και τυποποιεί το μοναδικό πολυποικιλιακό ελαιόλαδο στην Ελλάδα, που έχει ένα μεγάλο αριθμό ποικιλιών που καλλιεργούμε εμείς εδώ. Δηλαδή, να σκεφτούμε η ποικιλότητα πόσα πολλά ωφέλη μπορεί να έχει αν την αξιοποιήσουμε. Κάτι άλλο σε σχέση με την Εθνική Συλλογή Ποικιλιών Ελιάς που διατηρούμε είναι ότι πρόσφατα αναγνωρίστηκε από το Διεθνές Συμβούλιο Λεκομείας ως μία από τις 8 διεθνείς συλλογές του κόσμου. Αυτό είναι τεράστια αναγνώριση για τη χώρα μας συνολικά και δείχνει πόσο σημαντική είναι η δουλειά που γίνεται στην προστασία και τη διατήρηση της βιοποικιλότητας και των τοπικών ποικιλιών. Είναι στα Χανιά, όπως είπαμε, στο Ινστιτούτο στα Χανιά. Έχει πάνω από 100 ποικιλίες και από όλη τη χώρα, αλλά και από πολλές ελαιοκομικές χώρες του κόσμου, και είναι ο επίσημος διατηρητής των ελληνικών ποικιλιών ελιάς, που σημαίνει ότι όταν ένα φυτόριο λέει ότι πουλάει, για παράδειγμα, φυτά ποικιλίες κορονέικης, πρέπει αυτά τα φυτά να ταυτίζονται με το δέντρο αναφοράς που έχουμε εμείς εδώ. Μόνο τότε θεωρείται ότι είναι η σωστή ποικιλία. Τώρα, ένα άλλο σημαντικό νέο είναι ότι όλοι θα θυμάστε από το σχολείο την ιστορία με την Κιβωτό του Νόε, που προσπαθούσε να σώσει τη βιοποικιλότητα που υπήρχε τότε. Η σύγχρονος Κιβωτός του Νόε είναι ένα παγκόσμιο αποθετήριο βιοποικιλότητας φυτών που βρίσκεται στην Νορβηγία, κάτω από τους πάγους και τα χιόνια, όπου ξέρουμε ότι από διάφορες χώρες του κόσμου, ό,τι καταστροφή και να γίνει, είτε είναι πλημμύρα, πυρκαγιά, μια σοβαρή ασθένεια ή ένας πόλεμος που βλέπουμε ότι είναι αρκετά επίκαιρο τώρα, υπάρχει ένα δείγμα των φυτών σε σπόρους σε αυτό το αποθετήριο, και άρα είναι προστατευμένο και μπορεί να αναγεννηθεί ξανά η γεωργία και η ποικιλότητα που έχει χαθεί σε κάποια περιοχή του κόσμου. Συγκεκριμένα για την ελιά, για πρώτη φορά θα εισαχθεί γενετικό υλικό ποικιλιών ελιάς σε μια διεθνή συνεργασία που έχει το Ινστιτούτο μας και ο Ελγοδήμητρα, και έτσι και η ελιά μπαίνει σε σε αυτή τη σημαντική προσπάθεια παγκόσμιας διατήρησης της βιοποικιλότητας. Μια άλλη δράση που θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας είναι ότι διαλέξαμε τις 20 ελληνικές ποικιλίες που είναι, ας πούμε, πιο σημαντικές, πιο γνωστές σε όλη την Ελλάδα, και τις εγκαταστήσαμε σε 3 περιοχές, στα Χανιά, στη Μυτιλήνη και στην Καλαμάτα, που είναι 3 τμήματα του Ινστιτούτου μας, και που μπορείτε να ξέρετε ότι υπάρχουν τμήματα εκεί και μπορείτε να απευθύνεστε για τεχνική βοήθεια και για πληροφορίες.
Αυτές οι 20 ποικιλίες ελιάς εγκαταστάθηκαν ταυτόχρονα. Το φυτικό υλικό έχει την ίδια ακριβώς πηγή από το φυτόριο του Κοστελένου, άρα είναι το ίδιο γενετικό υλικό. Εγκαταστάθηκαν το 2020 ταυτόχρονα με τις ίδιες φροντίδες και καλλιεργούνται ώστε να δούμε πώς προσαρμόζονται σε διαφορετικά περιβάλλοντα, να είναι και ένα εργαλείο επίδειξης ώστε να μπορούμε να κάνουμε οι πολίτες που ενδιαφέρονται να πάνε να επισκεφθούν τον Ελαιώνα και να γνωρίσουν τις ελληνικές ποικιλίες, να γίνει επίσης πρακτική εκπαίδευση καλών καλλιεργητικών πρακτικών για αυτές τις ποικιλίες και να είναι και ένα συγκριτικό ζωντανό εργαστήριο πώς προσαρμόζονται στην κλιματική αλλαγή και σε ακραία κλιματικά φαινόμενα που μπορεί να προκύψουν σε αυτές τις τρεις πολύ αντιπροσωπευτικές περιοχές της Ελλάδας, με συνεχή καταγραφή βλάστησης, άνθησης, καρποφορίας και γενικά της συμπεριφοράς και των αποδόσεων που έχουν αυτές οι 20 ποικιλίες. Ο στόχος είναι αυτό το δίκτυο να είναι μόνο η αρχή και να επαναλάβουμε αυτούς τους αντίστοιχους ελαιώνες με τις ίδιες ποικιλίες και σε άλλες περιοχές της Ελλάδας. Τώρα, ένα άλλο ερώτημα που ενδιαφέρει σχετικά με τη βιοποικιλότητα, τον παραγωγό και στο παραγωγικό του κομμάτι είναι ποια ποικιλία ελιάς είναι κατάλληλη για την περιοχή μου. Η προφανής απάντηση είναι μια ποικιλία που ήδη καλλιεργείται στην περιοχή, άρα είναι καλά προσαρμοσμένη. Και μια δεύτερη λύση είναι να βρούμε από τη μεγάλη ποικιλία και τις πολλές επιλογές ποικιλιών που υπάρχουν στην ελιά, ποια θα μπορούσε να προσαρμοστεί κατάλληλα στην περιοχή μου. Εκεί το Ινστιτούτο κάνει πάρα πολλή δουλειά αξιολόγησης των ποικιλιών, των δεκάδων ή εκατοντάδων ποικιλιών που υπάρχουν, σε διάφορα χαρακτηριστικά που ενδιαφέρουν τον αγρότη. Ένα από αυτά είναι ότι έχει παρατηρηθεί ότι μετά από ένα ήπιο χειμώνα έχουμε μειωμένη ανθοφορία και δεν είναι παραγωγικά τα δέντρα. Αυτό έχει να κάνει με μια ανάγκη που έχει η ελιά να κρυώσει το χειμώνα, να μαζέψει κάποιο κρύο το χειμώνα και να ετοιμαστεί για να δημιουργήσει άνθη. Έτσι, εμείς με συγκεκριμένες δοκιμές έχουμε μετρήσει για πολλές ελληνικές ποικιλίες ελιάς ποιες είναι οι ανάγκες του. Εδώ βλέπετε χαρακτηριστικά, ας πούμε, ότι η κορονέικη μπορεί να παράγει πολύ καλή ανθοφορία ακόμα και με ζεστούς χειμώνες και είναι χαρακτηριστικό ότι έχει προτιμηθεί και φυτεύεται σε χώρες της Βόρειας Αφρικής όπως είναι η Τινησία και το Μαρόκο, άρα αυτό αποδεικνύει την ανθεκτικότητά της σε ζεστούς χειμώνες, ενώ κάποιες άλλες ποικιλίες που καλλιεργούνται είτε σε κρύες περιοχές της χώρας είτε σε ορεινές περιοχές, βλέπουμε ότι τα καλά νέα είναι ότι αντέχουν στο κρύο, τα κακά νέα είναι ότι χρειάζονται κρύο για να ανθίσουν, άρα σε ζεστούς χειμώνες δεν είναι τόσο παραγωγικές. Υπάρχει αυτή η πληροφορία και θα σας πω στη συνέχεια που μπορείτε να τη βρείτε. Αντίστοιχα, βλέπουμε πολύ μεγάλη ζημιά όταν έχουμε ένα καύσωνα στην περίοδο της ανθοφορίας και κάποιες ποικιλίες είναι ανθεκτικές, κάποιες άλλες ποικιλίες είναι πιο ευαίσθητες σε αυτό το φαινόμενο και μπορούν να καούν ολοκληρωτικά τα άνθη και να μην παράξουν καρπό. Και αυτή η πληροφορία υπάρχει για πολλές ποικιλίες και θα τη βρείτε εύκολα εκεί που θα σας δείξουμε σε λίγο. Ένα άλλο στοιχείο που έχουμε μελετήσει πάρα πολλές ποικιλίες, άρα βλέπετε ότι η βιοποικιλότητα έχει πολλές πλευρές. Δεν είναι μόνο να διατηρήσει το υλικό, είναι και να το αξιοποιήσει στην κατάλληλη περιοχή. Όταν λέμε ότι είναι μια περιοχή που έχει κίνδυνο, έχει πολλούς καύσωνες το Μάιο, ας πούμε, άρα υπάρχει κίνδυνος για την ανθοφορία της ελιάς, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μια ποικιλία που ανθίζει νωρίτερα, τον Απρίλιο για παράδειγμα, και επομένως έχει ήδη καρποδέσει το Μάιο που είναι ευαίσθητος μήνας και άρα κινδυνεύει λιγότερο. Άρα υπάρχει και ένας τρόπος να προσαρμοστούμε και εμείς στις κλιματικές αντιξοότητες, επιλέγοντας τις κατάλληλες ποικιλίες. Πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό που μας απασχολεί είναι η έλλειψη νερού. Είχαμε ειδικά στην Κρήτη αλλά και σε άλλες περιοχές της Ελλάδας. Πέρυσι, το 2024, είχαμε τόσο σοβαρά προβλήματα καταπώνησης των ελαιοδέντρων που φτάσαμε σε σημείο να φοβόμαστε ότι θα ξεραθούν ολοκληρωτικά τα δέντρα. Ήταν κάτι πρωτοφανές. Σε αυτό το τομέα επίσης αξιολογούνται οι ποικιλίες για να δούμε σε τι ποσοστό, σε τι επίπεδο έλλειψη νερού αντέχουν και άρα και εκεί να μπορούμε να πούμε στον αγρότη πρόσεξε στην περιοχή σου με βάση τα μετρολογικά στοιχεία και το ιστορικό βροχοπτώσεων, αυτές οι ποικιλίες
είναι υποψήφιες και είναι κατάλληλες για την περιοχή σου. Αυτή η ομάδα όμως, η άλλη ποικιλιών, πρέπει να την αποφύγεις γιατί έχει πολύ μεγαλύτερες απαιτήσεις σε νερό. Αντίστοιχη πληροφορία για την αλατότητα. Οι περισσότερες παραλιακές περιοχές της Ελλάδας έχουν προβλήματα με την αλατότητα στο νερό άρδευσης και με τα εδάφη, και εκεί καλούμαστε να διαλέξουμε τις ποικιλίες που μπορούν να αντέξουν αυτό το νερό με την υψηλή αλατότητα. Τώρα, για να δούμε που είπαμε ότι βρίσκουμε αυτή την πληροφορία. Μία πηγή είναι ο Παγκόσμιος Κατάλογος Ποικιλιών Ελιάς που έχει δημιουργηθεί πρόσφατα στο Διεθνές Συμβούλιο Ελαιοκομείας. Το Διεθνές Συμβούλιο Ελαιοκομείας είναι ένας φορέας διεθνής στον οποίο συμμετέχουν όλα τα κράτη που παράγουν και καλλιεργούν ελιές του κόσμου. Η έδρα του είναι στην Ισπανία, στη Μαδρίτη. Συμμετέχει και η Ελλάδα σε αυτόν τον οργανισμό και έχει έτσι ένα ρόλο να παράσχει τεχνογνωσία στα μέλη του, να κάνει εκπαιδευτικές δράσεις και να συντονίσει όσους ασχολούνται με την καλλιέργεια της ελιάς, ώστε να υπάρχει κάποια πρόοδος στον τομέα αυτό. Σε σχέση με τις ποικιλίες υπάρχει ένα δίκτυο επιστημόνων που συνεργάζονται για τις ποικιλίες. Σε αυτό συμμετέχει και το Ινστιτούτο. Και στο συγκεκριμένο κατάλογο που μπορείτε να βρείτε στην ιστοσελίδα του Διεθνούς Συμβουλίου Ελαιοκομείας, θα βρείτε πληροφορίες για τις 60 ποικιλίες ελιές που καλλιεργούνται περισσότερο. Δηλαδή, πώς έγινε αυτή η επιλογή. Και σε κάθε χώρα έγινε μια έρευνα στα φυτόρια της χώρας, ποιες ποικιλίες καλλιεργούνται και ζητούνται περισσότερο από τους αγρότες. Αυτές οι πιο δημοφιλείς ποικιλίες που χρησιμοποιεί ο κόσμος στη σύγχρονη ελαιοκομεία, συγκεντρώθηκαν όλα τα χαρακτηριστικά τους και έχουν μπει σε αυτόν τον κατάλογο, ο οποίος είναι ελεύθερα διαθέσιμος για κάθε ενδιαφερόμενο και έχει από φωτογραφίες μέχρι στοιχεία παραγωγής, μέχρι αντοχές σε αυτά τα χαρακτηριστικά που είπαμε νωρίτερα. Και είναι εύκολο να το βρείτε και να ψάξετε με την ησυχία σας τις ποικιλίες αυτές. Μια άλλη επιλογή με πολύ πιο εκτενή ποικιλία πληροφορίας. Βλέπετε εδώ ότι έχει 600 ποικιλίες ελιές από όλο τον κόσμο, άρα εδώ έχει διευρυνθεί η βάση και οι επιλογές που έχει κάποιος να αναζητήσει. Είναι ένα πρόσφατο έργο που συμμετείχε το Ινστιτούτο, που λέγεται Gene for Olive, και δημιούργησε μια βάση δεδομένων ποικιλιών. Άρα εκεί πάλι στην ιστοσελίδα που θα μοιραστούμε μαζί σας μπορείτε να δείτε όλα αυτά τα χαρακτηριστικά δέντρου, καρπών, φύλων, ποιότητα λαδιού, ποσότητα παραγωγής λαδιού, ευαισθησία σε ασθένειες και εχθρούς, προσαρμοστικότητα στην κλιματική αλλαγή, αν είναι κατάλληλο για επιτραπέζια χρήση ή όχι. Δηλαδή έχει πάρα πολλά χαρακτηριστικά και έχει και 2 εφαρμογές που μπορούν να αναγνωρίσουν τι ποικιλία είναι ένα άγνωστο δείγμα και τι ασθένεια έχει το δέντρο μας, χρησιμοποιώντας κάποιες απλές φωτογραφίες. Δηλαδή βγάζετε μια φωτογραφία από το δέντρο ή από τον καρπό ή από το φύλλο, την ανεβάζετε στην ιστοσελίδα και η εφαρμογή σας δίνει μια απάντηση για το τι ασθένεια μπορεί να απασχολεί τον ελαιόνα σας ή τι ποικιλία είναι κάποια ελιά που έχετε. Σχετικά με τον ελαιόνα και με τη βιωσιμότητά του, είναι πολύ σημαντικό να ξεκινήσουμε από την αρχή σωστά με επιλογή δενδριλίων. Δηλαδή, τα φυτά που επιλέγουμε για να εγκαταστήσουμε τον ελαιόνα μας πρέπει να είναι πιστοποιημένα φυτά, με εγγύηση ότι η ποικιλία είναι σωστή που θέλουμε και με εγγύηση φυτοϊγείας, ότι είναι πλήρως απαλλαγμένα από όλες τις ασθένειες που μπορούν να δημιουργήσουν πρόβλημα και να μειώσουν την παραγωγή στον ελαιόνα μας. Εκεί υπάρχει πολύ μεγάλη πρόοδος στην ελιά, που υπάρχουν ήδη γύρω στις 15 πιστοποιημένες ποικιλίες ελιάς διαθέσιμες στους φυτοριούχους και έχουν ήδη πάνω από 30 φυτόρια σε όλη την Ελλάδα αυτό το υλικό για να το δώσουν στους παραγωγούς. Ταυτόχρονα όμως δημιουργούνται οι αρχικές φυτείες πολλαπλασιαστικού υλικού επίπεδου πιστοποιημένου και για τα σπεριδοειδή στα Χανιά και για τη Σικιά στο τμήμα του Ινστιτούτου στην Καλαμάτα. Ακολουθούν επίσης και άλλα είδη όπως είναι το αβοκάντο. Δηλαδή με αρχή της ελιάς το Ινστιτούτο δημιουργεί πιστοποιημένες φυτείες και για τις υπόλοιπες καλλιέργειες και θα είναι σύντομα διαθέσιμες για τους φυτορίχους και τους παραγωγούς σε όλη την Ελλάδα. Αυτό έχει στήριξη και από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης στο έργο πιστοποιημένα φυτόρια, αλλά και από την Περιφέρεια Κρήτης, που μπορούμε να πούμε ότι είναι πρωτοπόρα σε αυτό το κομμάτι, με το έργο Σερτόλιφ που στήριξε τη διανομή υλικού σε επιλεγμένα φυτόρια.
σε σχέση με τη βιοποικιλότητα, μια άλλη πολύ σημαντική δράση είναι η δημιουργία νέων ποικιλιών. Εκεί, για πρώτη φορά στην Ελλάδα, χρηματοδοτήθηκε ένα έργο από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης για 5 χρόνια για να δημιουργηθούν νέες ποικιλίες για τα κυριότερα φυτικά είδη γεωργικού ενδιαφέροντος, όπως είναι το αμπέλι, η ελιά, καρυδιά, κερασιά, κριθάρι, λεμονιά, πορτοκαλιά, μιλιά, ρεβίθι, ρίγανη, σιτάρι και ντομάτα. Δηλαδή, έχει γίνει μια αρχή ώστε να δημιουργηθούν νέες ποικιλίες και να κληθούμε να απαντήσουμε σε συγκεκριμένες ανάγκες, είτε με βάση την κλιματική αλλαγή, είτε με βάση κάποια ποιοτικά χαρακτηριστικά που έχουν ενδιαφέρον για την αγορά. Εμείς ασχολούμαστε στο Ινστιτούτο με την ελιά, το αμπέλι και τα ασπεριδοειδή. Τώρα, για τις νέες ποικιλίες, υπάρχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να κατοχυρωθούν νέες ποικιλίες. Αυτό που είναι σημαντικό να τονιστεί είναι ότι απαραίτητη προϋπόθεση είναι να γίνει συγκριτικός ελαιώνας με τις νέες ποικιλίες και οι υποψήφιες ποικιλίες να θητευτούν μαζί με ποικιλίες αναφοράς στην Εθνική Συλλογή Ποικιλιών Ελιάς στα Χανιά. Γιατί αυτό? Γιατί πρέπει να δούμε ότι αυτή η ποικιλία υποψήφια όντως είναι κάτι νέο και δεν είναι μια ποικιλία που υπάρχει ήδη και απλά δεν το ήξερε ο δημιουργός. Και το άλλο είναι να δούμε τι χαρακτηριστικά έχει στο ίδιο ακριβώς περιβάλλον, στο ίδιο ακριβώς χωράφι, να δούμε το μέγεθος του καρπού, να δούμε η παραγωγικότητα, να δούμε τα χαρακτηριστικά του ελαιολάδου και του καρπού. Άρα όλα πρέπει να γίνουν συγκριτικά στην Εθνική Συλλογή στον ίδιο ελαιόνα. Πάμε τώρα να δούμε στο τελευταίο μέρος της παρουσίασης πώς η βιοποικιλότητα στον ελαιόνα, που παρουσίασε πολύ ωραίες ιδέες ο Βασίλης στην πρώτη παρουσίαση σε σχέση με καλές πρακτικές, πώς αυτό έχει οικολογικά ωφέλη, αλλά μπορεί να έχει και οικονομικά ωφέλη και να καταλήξει στο εισόδημα του παραγωγού. Θα δούμε ένα συγκεκριμένο παράδειγμα που λέγεται το Life Ζωντανοί Ελαιώνες ή Ολιβάρες Βίβος. Είναι μια προσπάθεια που ξεκίνησε από την Ισπανία και επεκτάθηκε σε Πορτογαλία, Ιταλία και Ελλάδα. Άρα είναι μια μεσογειακή δράση για την βελτίωση της βιοποικιλότητας στους ελαιώνες. Εδώ στην Ελλάδα έχουμε ξεκινήσει με 2 πιλωτικούς ελαιώνες στη Μεσσηνία και 2 στην Κρήτη, σε Χανιά και Ηράκλειο, όπου εφαρμόζονται οι καλές πρακτικές, γίνεται η μέτρηση της βιοποικιλότητας σε πουλιά, έντομα, φυτά, σε όλα τα χαρακτηριστικά της βιοποικιλότητας που μπορεί να έχει ένας ελαιώνας, και στο τέλος του έργου γίνεται μια νέα μέτρηση να δούμε πόσο βοήθησαν αυτές οι καλές πρακτικές στη βιοποικιλότητα και υπάρχει μια πιστοποίηση. Βλέπετε εδώ οι ομάδες παραγωγών που συμμετέχουν στο έργο, ότι θα πάρουν μια πιστοποίηση στο προϊόν τους, στο μπουκάλι του ελαιολάδου, και άρα θα μπορούν να το αξιοποιήσουν και εμπορικά. Εδώ βλέπετε ενδεικτικά κάποιες καλές πρακτικές που εφαρμόζονται, κάποιες παρεμβάσεις που βοηθούν τη βιοποικιλότητα, που τις ανέφερε και ο Βασίλης νωρίτερα, που μπορεί να είναι μια μικρή λίμνη με νερό για να πίνουν τα πουλιά, μπορεί να είναι μια πρωτίστρα, μπορεί να είναι μια φωλιά για πουλιά που θέλουμε να προσελκύσουμε στον ελαιόνα μας. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα εδώ του πόσο αυτά έχουν λειτουργία και χρησιμότητα στον ελαιόνα και δεν είναι απλά οικολογική ωφέλεια, είναι ότι βρήκαμε ένα είδος κουκουβάγιας στα Χανιά που μπορεί να φάει περίπου 2.000 ποντίκια το χρόνο, που σημαίνει ότι αυτό καθαρίζει κατευθείαν και μειώνει τις ζημιές που γίνονται στον ελαιόνα μας, στο αρδευτικό σύστημα, σε καρπούς, στα δέντρα, με αυτόν τον τρόπο. Όπως επίσης και στη φωτογραφία κάτω δεξιά που βλέπετε φύτευση κάποιων αρωματικών φυτών που είναι χρήσιμα, παρέχουν τροφή και νέκταρ σε ωφέλιμα έντομα. Είναι πολύ απλές οι παρεμβάσεις που εφαρμόζονται και έχει αποδειχτεί ότι η βιοποικιλότητα μπορεί να αυξήσει την κερδοφορία, αφενός με τις οικοσυντηρητικές υπηρεσίες που παρουσίασε νωρίτερα ο Βασίλης, όπως για παράδειγμα η μείωση φυτοφαρμάκων και λιπασμάτων, άρα κατευθείαν εξοικονόμηση χρημάτων για τον παραγωγό. Υπάρχει δυνατότητα αμοιβής για προστασία του περιβάλλοντος με τη νέα αγροτική πολιτική που εστιάζει πάρα πολύ σε δράσεις προστασίας της βιοποικιλότητας στον ελαιόνα μας, τα αγροπεριβαλλοντικά μέτρα που θα έχετε ακούσει,
Και τέλος, η προστιθέμενη αξία στην αγορά, γιατί έχει γίνει έρευνα αγοράς σε όλη την Ευρώπη και έχει δείξει ότι υπάρχει ζήτηση φιλοπεριβαλλοντικών προϊόντων από τους καταναλωτές. Άρα αυτό είναι κάτι που θα έχει ζήτηση και θα φέρει τον καταναλωτή να διαλέξει το δικό μας το προϊόν σε μια σειρά προϊόντων που υπάρχουν στο ράφι. Συμπερασματικά, αυτό που θα θέλαμε να κρατήσουμε σαν ιδέες είναι ότι είναι σημαντικό να επιλέγω πιστοποιημένα δενδρύλια όταν πάω να εγκαταστήσω ένα νέο ελαιόνα, να προτιμώ τις τοπικές ποικιλίες και όταν αποφασίζω να βάλω μια νέα ποικιλία στην περιοχή μου, πρέπει πρώτα να δοκιμαστεί με λίγα δέντρα πριν από τη μαζική καλλιέργεια για να δω ότι όντως προσαρμόζεται και παράγει ικανοποιητικά. Μπορώ να καλλιεργώ φιλικά προς το περιβάλλον. Είδαμε πολύ καλές ιδέες σήμερα. Μια γενικότερη πρόταση είναι ότι είναι σημαντικό να τυποποιήσουμε το προϊόν μας για να πάρουμε την προστιθέμενη αξία, να πιστοποιήσουμε το σύστημα παραγωγής μας, που είδαμε ήδη μια ιδέα με τους ζωντανούς ελαιώνες, αλλά υπάρχουν και πολλές άλλες παρόμοιες ιδέες, και το προϊόν όμως τελικά, δηλαδή και το μπουκάλι και το προϊόν που θα παράξουμε να έχει και αυτό την πιστοποίησή του. Και επίσης μια γενική παρένεση είναι να οργανωθούμε σε ομάδα παραγωγών, να μάθουμε να συνεργαζόμαστε, γιατί με τη συνεργασία θα έχουμε πάρα πολλά ωφέλη, όχι μόνο την οικονομία, γιατί θα μπορούμε να παίρνουμε γεωργικά εφόδια και εργαλεία σε καλύτερες τιμές, αλλά και ανταλλαγή γνώσεων και ιδεών με άλλους παραγωγούς και πάρα πολύ καλύτερη εξέλιξη στον ελαιόνα μας και πάρα πολύ καλύτερη πρόοδο συνολικά στις δράσεις που κάνουμε. Περισσότερες πληροφορίες μπορείτε να βρείτε σε αυτούς τους συνδέσμους, όμως στο τέλος με τον Βασίλη θα φροντίσουμε να σας στείλουμε μαζεμένα σε ένα μήνυμα ενδεχομένως όλα αυτά που σας παρουσιάσαμε σε συνδέσμους για να μπορείτε να πάτε στις ιστοσελίδες και να τα δείτε με την ησυχία σας όποτε εσείς θέλετε. Επίσης υπάρχουν εκπαιδευτικά βίντεο στο YouTube εντελώς δωρεάν και εντελώς ελεύθερα για όλους, για καλές πρακτικές με κλάδεμα, λίπανση, διαχείριση ζυζανίων, κομποστοποίηση, ολιστική διαχείριση και άλλα θέματα. Δηλαδή υπάρχει δωρεάν υλικό, όπως επίσης στην ιστοσελίδα του Ινστιτούτου, και θα βρείτε τα βίντεο, αλλά και θα βρείτε και πολλές απλές οδηγίες πώς κάνω τι. Θέλω να κλαδέψω, ποιες είναι οι καλές ιδέες. Ό,τι και να θέλετε, υπάρχει συγκεκριμένη απλή οδηγία στην ιστοσελίδα του Ινστιτούτου. Δεν χρειάζεται να ανακαλύψουμε τον τροχό, ούτε χρειάζεται να μπερδευόμαστε με το Google, που μπορεί να βρείτε από πολύ σημαντικές πληροφορίες μέχρι τελείως λάθος πληροφορίες. Είναι σημαντικό όταν κάνουμε μια ερώτηση να ρωτάμε κάποιον που ξέρει το θέμα και έχει ασχοληθεί και όχι κάποιον που αποφάσισε να είναι ο φωτεινός παντογνώστης του Google. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Εδώ είναι μια εικόνα της ομάδας που δουλεύουμε στα Χανιά και κάποια έργα σχετικά. Και εδώ με τον Βασίλη θα είμαστε στην διάθεσή σας για ερωτήσεις και στη σημερινή εκδήλωση, αλλά και οποτεδήποτε θέλετε να δείτε στην ιστοσελίδα τα στοιχεία επικοινωνίας σας και να συνεργαστούμε για να δούμε πώς μπορούμε να βοηθήσουμε σε αυτό που κάνετε. Να είστε καλά και θα είμαστε εδώ για να απαντήσουμε σε ερωτήσεις. Ωραία, Γιώργο. Νομίζω ήταν πολύ περιεκτική και συγκεκριμένη παρουσίαση, έτσι, που έλεγε όλο το πλαίσιο και τις λύσεις. Όσο ήταν η παρουσίαση, εγώ ανέβασα, η αλήθεια είναι, στο chat κάποιους συνδέσμους και προς το Ινστιτούτο, αλλά και κάποια έργα που ήδη τρέχουν. Ναι, να δούμε τα email με τα οποία έχετε εγγραφεί στο webinar, θα τα κρατήσουμε και θα προσπαθήσουμε να μοιράσουμε εκεί, να ανεβάσουμε ακόμα και στα social media, όπως είναι το Facebook του Ινστιτούτου, τις παρουσιάσεις, ώστε να μπορέσετε να τις έχετε. Αν θα ήθελα κάτι να πω, είναι ότι όλα αυτά τα έργα πιστεύω είναι πολύ σημαντικά. Δηλαδή είναι αυτό το δύο πράγματα, διατήρηση και χρήση για τον παραγωγό, δηλαδή ακόμα και για τον σύμβουλο, τον γεωπόνο. Σημαντικό είναι να δούμε πώς θα μπορέσουμε να τα χρησιμοποιήσουμε όλα αυτά και να δώσουμε προστιθέμενη αξία, πράσινη εδώ σε αυτή την περίπτωση, σε σχέση με τη βιοποικιλότητα. Γιατί όπως αναφέρθηκε, ναι, υπάρχει αυτό το πράγμα, η ζήτηση από την αγορά, να το πούμε έτσι, για προϊόντα που δεν είναι έτσι απλά ανώνυμα, αλλά πληρούν κάποιες προδιαγραφές και συγκεκριμένα έχουν και μια φιλική μορφή προς το περιβάλλον. Είναι σημαντικό αυτό, ειδικά για την Ελλάδα, που έχουμε τον παραδοσιακό ελαιόνα ήπιας μορφής, έτσι, που μπορεί να πάρει αυτή την προσθέμενη αξία. Είναι μικρές ιδιοκτησίες, δεν μπορούμε να ανταγωνιστούμε
μεγάλες εκμεταλλεύσεις υπέρπυκνες όπως είναι σε άλλες χώρες. Ωστόσο, μπορούμε να συνδέσουμε αυτή την ποιότητα του προϊόντος που την έχουμε ως προϊόν το ίδιο, τα ωφέλη που έχει με τα ωφέλη που μπορεί να έχει για το περιβάλλον. Ε, θα ήθελα λίγο με την ευκαιρία, δεν έχουμε τελειώσει φυσικά, δεχόμαστε τώρα τις ερωτήσεις που τυχόν έχετε, αλλά θα ήθελα έτσι να προωθήσω και κάποιες, κάποια συνέδρια, κάποια events ας πούμε, που θα γίνουν το επόμενο διάστημα. Δεν ξέρω αν φαίνεται τώρα. Ένα κύριο συνέδριο που Ναι, θα γίνει. φαίνεται μια χαρά. Ωραία. Είναι το επόμενο Σεπτέμβριο που θα γίνει ένα διεθνές συνέδριο πάνω στην αειφορία της ελαιοκαλλιέργειας. Θα γίνει στην Ούπεδα, θα γίνει στην Ανδαλουσία, κοντά στην πόλη Χάεν, που διοργανώνει ένα τοπικό Ινστιτούτο Ελιάς από το Πανεπιστήμιο της Χάεν, κύριος φορέας ακαδημαϊκός που ασχολείται με την ελαιοκαλλιέργεια. Θα έχει μια συνεδρία για βιοποικιλότητα και οικοσυστημικές υπηρεσίες ελαιώνες. Είναι ανοιχτό η διορία μέχρι 15 Ιουλίου, όπου γίνονται δεχτές επιστημονικές πώς το λένε, abstracts και για παρουσιάσεις, αλλά και για αναρτήσεις, posters. Έτσι, οπότε αν υπάρχουν συνάδελφοι που ασχολούνται με την έρευνα και θα ήθελαν να στείλουν, ακόμα και απλοί συμμετέχοντες, δηλαδή φοιτητές ή οτιδήποτε, να το έχουμε υπόψη. Υπάρχει επίσης ένα άλλο συνέδριο, το Διεθνές Συνέδριο Μεσογειακής Αγροοικολογίας, που θα γίνει 9 με 12 Ιουνίου το επόμενο μήνα, δηλαδή στα νότια της Σικελίας, όπου γίνεται σε συνεργασία με τον Οργανισμό του Ευρωπαϊκού της Αγροοικολογίας, το Agroecology Europe Association. Περιέχει επίσης συνέδρια σχετικά με δεντρώδεις καλλιέργειες μεσογειακές, που είναι πολύ ενδιαφέρον. Και συνεχίζουμε το φόρουμ του Agroecology Europe, το Ευρωπαϊκό Αγροοικολογικό Φόρουμ, που θα γίνει στη Σουηδία τον Οκτώβριο, και ακόμα παραπέρα τον Αύγουστο του 2026, που θα γίνει το Διεθνές Συνέδριο της Διεθνής Εταιρείας Υπερκυπευτικών στο μακρινό Κιώτο, στην Ιαπωνία, που περιλαμβάνει μεταξύ άλλων συμποσίων και ένα συμπόσιο για την αγροοικολογία, στην παραγωγή οπωρκυπευτικών και δεδομένων καλλιεργειών μέσα. Οπότε ας τα έχουμε λοιπόν αυτά υπόψη, ειδικά όσοι ασχολούνται πιο πολύ με την έρευνα και είναι στον ακαδημαϊκό τομέα. Κλείνω εδώ το διαμοιρασμό. Υπήρχαν κάποιες ερωτήσεις από την αρχή που έχουν ήδη και στο chat αλλά και σε ερωταποκρίσεις στο question and answer. Μπορούμε λίγο να τα δούμε. Αν θες, Γιώργο, να τα δούμε έτσι, είναι αυτά που ήδη έχουν γραφεί. Ξεκινάω από το QA, όπου υπάρχει μια πρώτη ερώτηση σχετικά με το αν εφαρμόζονται πρακτικές περμακουλτούρας, αεκαλλιέργειας, όπως λέγεται ας πούμε, στα ελληνικά, και αν δίσταται απόψεις. Νομίζω μπορούμε όλοι να τις δούμε τις ερωτήσεις έτσι, ώστε να μην επαναλαμβάνω όλη την ερώτηση. Αν υπάρχει αυτή η πρακτική, θεωρείται μέσα στην επιστημονική κοινότητα, αν υπάρχει δίσταται απόψεις, και αν είναι πρακτική που αυξάνει την βιοποικιλότητα, ποιο είναι το επιστημονικό στάτους της αεκαλλιέργειας, αν υπάρχουν πλάνα πειραματισμού σχέση με ελαιώνες εντός του εργού. Θα τις παραθέσω ερωτήσεις αμέσως. Σε ποιο βαθμό η εντατικοποίηση της εθνικής πιστοποίησης μπορεί να έχει ακούσιες αρνητικές επιπτώσεις στη βιοποικιλότητα και στην ελευθερία των πολιτών να πειραματιστούν με φύτευση άμεσων ποικιλιών? Και αν υπάρχουν αγροοικολογικά πρωτόκολλα και στάνταρ μέτρησης καλλιέργειας και επικοινωνίας μεταξύ ενδιαφερόμενων μερών που να μορφωθούν σε τοπική παραγωγή ελαιών για τις κλιματικές και πολιτισμικές συνθήκες της Ελλάδος. Υπάρχουν και στο. Ναι. Να τα πάρουμε με τη σειρά. Εγώ βλέπω πρώτη αυτή που λέει υπάρχουν αγροοικολογικά πρωτόκολλα και στάνταρ. Δεν ξέρω αν τα βλέπουμε με την ίδια σειρά. Ναι, είναι προς τα κάτω 2 λεπτά, οι 9, ναι. 13. Είναι τα παλιότερα, είναι από κάτω. Γιώργο, ναι, μπορούμε να ξεκινήσουμε να απαντάμε. Αυτό που λέει αν υπάρχουν αγροοικολογικά πρωτόκολλα και στάνταρ μέτρησης καλλιέργειας επικοινωνίας μεταξύ τα ευαίσθητα στοιχεία που να μπορούν να εφαρμόσουν στην τοπική παραγωγή ελαιών για τις κλιματικές και πολιτισμικές συνθήκες της Ελλάδας, αγροοικολογικά πρωτόκολλα. Ναι, υπάρχουν συγκεκριμένες οδηγίες και βίντεο εκπαιδευτικά, τα οποία μπορούν να εφαρμόσουν οι παραγωγοί που ενδιαφέρονται με συγκεκριμένο σκοπό. Δηλαδή, και για την βιοποικιλότητα υπάρχουν συγκεκριμένες οδηγίες, βίντεο και ενημερωτικό υλικό, και για την γεωργία άνθρακα, που είναι κάτι που δεν το θίξαμε σήμερα,
αλλά είναι και αυτό πολύ επίκαιρο. Υπάρχουν συγκεκριμένες οδηγίες ε, και για τη διαχείριση του νερού. Νομίζω ότι για κάθε κομμάτι βελτίωση της καλλιέργειας της ελιάς υπάρχουν συγκεκριμένα εργαλεία με απλή γλώσσα, είτε σε, ας πούμε, σε ένα τύπο φυλαδίου, είτε σε τύπο βίντεο, είτε σε τύπο παρουσίασης, για να το χρησιμοποιήσει ο ενδιαφέρον παραγωγός και να μπορεί να το εφαρμόσει με απλό τρόπο. Σε αυτό το πλαίσιο, αυτό που προτείνουμε συνολικά είναι ο παραγωγός να έχει ένα γεωπόνο σύμβουλο. Νομίζω ότι δεν είναι τόσο αποτελεσματικό ο παραγωγός να προσπαθήσει να καλλιεργήσει παίρνοντας τηλέφωνο κάποιον που είναι στο Ινστιτούτο Ελιάς, ας πούμε, στην άλλη άκρη της Ελλάδας, και να του πει τι να κάνω, πώς να κλαδέψω, πώς να ποτίσω, πώς να λιπάνω. Υπάρχει υλικό και υπάρχει τεχνογνωσία να βοηθήσουμε, όμως είναι απαραίτητο ως κρίκος της αλυσίδας ο παραγωγός να έχει ένα τοπικό γεωπόνο που να μπορεί να επισκεφτεί το χωράφι του, να ξέρει το ιστορικό του, να βλέπει τα δέντρα του, να έχει άμεση εικόνα της γεωργικής του εκμετάλλευσης, και να του κάνει και πολλές φορές, όπου δυσκολεύεται στην κατανόηση κάποιων ενιών, να είναι ο άνθρωπος που θα είναι κοντά του και θα τον βοηθήσει να τα εφαρμόσει. Αυτό νομίζω ότι είναι σημαντικό. Δηλαδή, γεωπόνος σύμβουλος και ομάδα παραγωγών είναι δύο έννοιες που σίγουρα θα είναι χρήσιμες. Άρα, για την πρώτη ερώτηση, υπάρχουν σαφή αγροοικολογικά πρωτόκολλα, και με ποιο τρόπο μπορεί κάποιος και να εφαρμόσει τις πρακτικές και να μετρήσει την αποδοτικότητά τους. Στο άλλο που λέει σε ποιο βαθμό η εντατικοποίηση της εθνικής πιστοποίησης μπορεί να έχει ακούσεις αρνητικές επιπτώσεις τόσο στη βιοποικιλότητα όσο και στην ελευθερία των πολιτών να πειραματιστούν με φύτευση άγριων ποικιλιών. Εδώ έχουμε δύο πλευρές της πιστοποίησης. Η μία πιστοποίηση αφορά τις ποικιλίες ελιάς, που η πιστοποίηση δεν αντιμάχεται τη βιοποικιλότητα. Η πιστοποίηση σημαίνει ότι όταν παίρνεις πιστοποιημένα φυτά κορονέικης, ξέρεις σίγουρα ότι είναι σωστή ποικιλία και ξέρεις σίγουρα ότι είναι απαλλαγμένα τα φυτά σου από ασθένειες. Σε σχέση με ένα φυτό κορονέικης που παίρνεις, που δεν έχει αυτή την πιστοποίηση, που θα μπορούσε ενδεχομένως να έχει γίνει και κάποιο λάθος στην ποικιλία, ή θα μπορούσε να έχει κάποιους ιούς ή κάποια μπακτήρια ή κάποιες ασθένειες που ζημιώνουν την καλλιέργειά σου. Δεν περιορίζει το να καλλιεργήσεις μια τοπική ποικιλία ή κάτι άλλο. Δεν είναι ανταγωνιστικό. Όσον αφορά τώρα την πιστοποίηση συστημάτων βιοποικιλότητας, όπως αυτά που παρουσιάσαμε με τον Βασίλη, ώστε στην ελαιόνα να είναι πιο φιλόξενος για τα πουλιά, για τα ωφέλιμα έντομα κτλ. Αυτό δεν θα μπορούσε να έχει αρνητικές επιπτώσεις, γιατί ευνοεί ωφέλιμα έντομα, ευνοεί ωφέλιμα πτηνά, ευνοεί ελεγχόμενα τη βιοποικιλότητα που είναι ελεγχόμενη, και ίσα ίσα ευνοεί την ισορροπία στο αγροοικοσύστημα, ώστε ακόμα και κάποιοι εχθροί, κάποια παθογόνα που υπάρχουν, να καταπιέζονται, ας πούμε, από τους ωφέλιμους οργανισμούς και να περιορίζονται. Άρα δεν μπορώ να φανταστώ κάποια ακούσια αρνητική συνέπεια. Δεν ξέρω, Βασίλη, αν πάει κάπου το μυαλό σου, αν θα μπορούσε κάτι, ας πούμε, να δημιουργηθεί ακούσια ως αρνητική συνέπεια. Εγώ μόνο ένα πράγμα θα ήθελα να αναφέρω, αυτό το οποίο είναι τυπικό παράδειγμα. Δεν νομίζω, όλη η νομοθεσία και οι κανονισμοί αυτοί για την πιστοποίηση δεν είναι για να εμποδίσουν τον παραγωγό ή να τον στριμώξουν, να το πούμε έτσι. Δηλαδή, μπορεί ο παράγωγος σίγουρα να κάνει χρήση φυτογενετικού υλικού που θέλει να παράξει ή ο ίδιος, έτσι. Ωστόσο, θα αναφέρω απλά παραδείγματα ότι μεγάλες περιοχές της Ελλάδος, όπως είναι η Χαλκιδική, έχουν πολύ έντονο πρόβλημα κάποιες ασθένειες και βακτήρια που προσβάλλουν την υλοκαλλιέργεια, όπως είναι το βερτιτζίλιο, που προήλθε από μη πιστοποιημένο φυτογενετικό υλικό από αμφιβόλου, ας το πούμε, τις ποιότητες πηγές. Είτε είναι φυτόρια, είτε οπουδήποτε αλλού. Αυτό δημιούργησε τεράστιο πρόβλημα. Δηλαδή, στηθήκαν ελαιώνες, οι οποίοι μετά από μερικά χρόνια ξεραθήκαν λόγω του βερτιτζιλίου, και επειδή το υλικό δεν ήταν πιστοποιημένο, αλλά δεν ήταν και με τις προδιαγραφές που έπρεπε να παραχθεί. Οπότε δεν βλέπω εδώ κάποιο, ας πούμε, λόγο ότι θα έχουμε αρνητικές επιπτώσεις ή για περιορισμό της ελευθερίας των καλλιεργητών. Ε,
Να πάω λίγο πίσω ότι όλα αυτά τα πρωτόκολλα, όπου το ανέφερε ήδη ο Γιώργος, υπάρχει και στη ιστοσελίδα του Ινστιτούτου, αλλά και από τις ιστοσελίδες που έχω ήδη βάλει στο chat από τα διάφορα έργα. Μόλις τώρα συμπεριέλαβα και το Ολιβάρες Βίβος, που το είχα ξεχάσει πριν. Οπότε νομίζω ότι υπάρχουν αρκετές πληροφορίες και εκεί, Γιώργο, έτσι. Και Ναι, ναι, για και ναι. ναι. Επίσης, σχετικά με τις τοπικές ποικιλίες, κάτι πολύ ενδιαφέρον είναι ότι το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων ετοιμάζει μία δράση για την προστασία των τοπικών ποικιλιών, όπου έχουν καταγραφεί τοπικές ποικιλίες για διάφορα δεντρώδη είδη στη συγκεκριμένη δράση και η ελιά και σε άλλα, οι οποίες έχουν τοπικό ενδιαφέρον και υπάρχει και ο κίνδυνος επειδή καλλιεργούνται σε μικρή κλίμακα, υπάρχει ένας κίνδυνος να μην χαθούν, και θα ετοιμάζει το Υπουργείο μια δράση προστασίας αυτών των τοπικών ποικιλιών, όπου θα δίνεται στήριξη σε παραγωγούς ή σε ομάδες ή σε συνεταιρισμούς ή σε φορείς που θα κάνουν δράσεις για να διατηρήσουν αυτές τις τοπικές ποικιλίες. Άρα υπάρχει μερίμνα και ενδιαφέρον για να προστατευτεί αυτό το γενετικό υλικό. Να αναφέρουμε ότι το Λιβάρες Βίβος θα έχει συναντήσεις σεμιναριακές, θα το πούμε, ανοιχτές για το κοινό. Γιώργο, επιβεβαίωσε το αυτό, έτσι, και στην Κρήτη αλλά και στη Μεσσηνία, στην Πελοπόννησο. Ναι, πραγματικά σύντομα, φέτος δηλαδή θα γίνουν. Λοιπόν, το γενικό πλάνο του έργου είναι το εξής. Έχει γίνει πάρα πολλή δουλειά στην Ισπανία εδώ και 8 χρόνια με πολλούς ελαιώνες και έχει αποδειχτεί ποιες καλλιεργητικές πρακτικές δουλεύουν και έχουν καλά αποτελέσματα στην βελτίωση της βιοποικιλότητας. Τα προηγούμενα 3 χρόνια έγινε αυτή η επέκταση σε Πορτογαλία, Ιταλία και Ελλάδα. Άρα και στην Ελλάδα διαλέξαμε 4 ελαιώνες για να δείξουμε στην πραγματικότητα πόσο καλά δουλεύουν αυτές τις πρακτικές, γιατί ήδη είναι αποδεδειγμένα ότι δουλεύουν. Άρα έχουμε 2 ελαιώνες στην Πελοπόννησο, στη Μεσσηνία και 2 στην Κρήτη, από τους οποίους θα είναι τα ζωντανά σχολεία με τα ζωντανά εργαστήρια για να δείξουμε στον κόσμο αυτή την καλή ευκαιρία που υπάρχει. Φέτος θα γίνουν κάποιες εκδηλώσεις αγρού, ημέρες αγρού, που θα μπορεί όποιος ενδιαφέρεται να λάβει μέρος και να τα δει από κοντά και να τα συζητήσουμε από κοντά και να δει πώς εφαρμόζονται, τι δυσκολίες ενδεχομένως αντιμετώπισαν οι παραγωγοί στην εφαρμογή τους και τι ευκαιρίες μπορεί να βλέπουν στο μέλλον από άποψη οικολογίας αλλά και από άποψη προώθησης των προϊόντων τους. Και στον επόμενο τόνο θα γίνει μια ανοιχτή πρόσκληση σε όλη την Ελλάδα. Ποιοι παραγωγοί θα ήθελαν να συμμετάσχουν με τους δικούς τους ελαιώνες σε αυτή την πιστοποίηση, ώστε να εφαρμόσουν καλές πρακτικές, να γίνουν οι μετρήσεις των ελαιώνα τους και να πιστοποιηθούν και να έχουν στην αγορά ένα προϊόν που ξεχωρίζει. Άρα υπάρχουν διάφορα βήματα που αρχίζει να ανοίγει και να γίνεται γνωστό στο ευρύτερο κοινό και να υπάρχει και το κάλεσμα να συμμετέχετε και όλοι εσείς που ενδιαφέρεστε. Ναι, να συμπληρώσω και εγώ ότι αυτό που ανέφερε ήδη ο Γιώργος, ότι σαν Ινστιτούτο, σαν ΕΛΓΟ, η δουλειά μας βέβαια είναι η έρευνα και η ανάπτυξη. Παρέχουμε και τις τεχνικές συμβουλές όταν χρειάζεται. Ωστόσο, σημαντικό είναι να καταλάβουμε ότι υπάρχουν και οι υπηρεσίες των γεωργικών συμβούλων, που εννοείται ότι μπορούν να προσφέρουν την συμβουλευτική που πρέπει για συγκεκριμένα θέματα. Εμείς δηλαδή σαν Ινστιτούτο κάνουμε αυτή τη δουλειά να διαχέουμε την πληροφορία που υπάρχει, κατά κύριο λόγο μέσω έργων, γιατί φυσικά υπάρχει περιορισμό. Είναι και θέμα χρόνου και ανθρώπινου δυναμικού και προπολογισμού, ώστε να μπορεί να μεταδώσει αυτή την πληροφορία. Οπότε και στην Κρήτη αλλά και στην Πελοπόννησο γίνεται δουλειά μέσω επιτόπου σεμιναρίων με του παραγωγού, ακόμα και στο χωράφι, με, το, με, το, με την αφορμή διάφορων έργων, ώστε να παρουσιάσουμε τα αποτελέσματα και του καλύτερου τρόπου. Να αναφέρω και εγώ ότι υπάρχει και ακόμα και έργο για την απετραπέζια ελιά, που έδειξα νωρίτερα το καλύτερα πρόγραμμα που είναι με χρηματοδότηση από το εξωτερικό και εστιάζει κυρίως σε τραπέζια, όπου και εκεί επίσης προβλέπεται στο Βόρειο Ελλάδα να γίνει και εκεί κάποια προώθηση όλων αυτών των πρακτικών συμπεριλαμβανομένης και της δυνάμεις της βιοποικιλότητας. Ωστόσο, θα προτείνω πάλι να δείτε τα site που έχουμε στείλει και θα στείλουμε. Μπορείτε να συνδεθείτε και με τα έργα. Νομίζω υπάρχει μια ερώτηση πώς μπορούμε να συνδεθούμε στο Gene for Olive. Ένα έργο που ήδη έχει ολοκληρωθεί βέβαια, αλλά
νομίζω ότι υπάρχει όλο το υλικό, Γιώργο, έτσι, δηλαδή όλα αυτά που λέμε, όπως είναι η βάση δεδομένων με τις 600 ποικιλίες παγκοσμίως. Οπότε υπάρχει αρκετό υλικό ώστε να καταλάβετε καλύτερα για το τι ακριβώς κάνει κάθε έργο, τα αποτελέσματα που αυτό κάνει το έργο. Να δώσει στα ενδιαφερόμενους να καταλάβει ποια είναι τα ενδιαφέρον πράγματα για τον ίδιο τον παραγωγό, συμβούλους κτλ. Ναι, ναι, Να ναι. πούμε για την τελευταία ερώτηση για τη σχετικά με την αικαλλιέργεια, που είναι και αυτή έχει σχετίζεται αρκετά με τα αγροτοστοπονικά συστήματα που ανέφερα πριν. Ένα γενικότερο σχόλιο εδώ είναι ότι σίγουρα υπάρχουν πολλές προσεγγίσεις στο πώς μπορείς να ενδυναμώσεις τη βιοποικιλότητα σε έναν ελαιόνα, σε μια καλλιέργεια γενικότερα. Αυτό που μπορώ να κάνω εγώ να πω είναι απλά ότι κάτι που ήδη περιγράφηκε γενικότερα η αγροοικολογική προσέγγιση, ότι θέλουμε μια σταδιακή μετάβαση. Δηλαδή, ο επανασχεδιασμό ενό αγροτικού οικοσυστήματο, ενό ελαιόνα, δεν μπορεί να γίνει μέσα σε μια μέρα, έτσι. Αυτό που προτείνεται είναι να γίνει σταδιακά με βήματα, δηλαδή να γίνει μια υποκατάσταση πρώτων εισρωών, να αυξηθεί, δηλαδή να προσπαθήσουμε να κρατήσουμε τις ίδιες αποδόσεις αντικαθιστώντας τις θετικές εισρωές με κάποιες άλλες, πριν προχωρήσουμε να επανασχεδιάσουμε το σύστημα εκεί, το αγροτικό που έχουμε, προσθέτοντας κάποια εύκολα για αρχή πράγματα, όπως είναι οι οικολογικές υποδομές που δείξαμε, που δεν κοστίζουν πολύ, μπορούν να αφαιρνιστούν ακόμα από μικρούς παραγωγούς σχετικά εύκολα και μπορούν να έχουν πολύ καλό αποτέλεσμα και σχετικά σύντομα, δηλαδή μέσα σε 1-2 χρόνια. Όλα αυτά βέβαια πρέπει να συνδέεται και με άλλες καλές πρακτικές. Υπάρχει μια άλλη ερώτηση στο chat σχετικά, δεν συνδέεται με τη βιοποικιλότητα, αλλά με τη διαχείριση εδάφους. Ακαλλιέργεια ή όχι. Αν το συνδέσουμε με τη βιοποικιλότητα, είναι ότι κάτι που κάνουμε στο προηγούμενο webinar του περασμένο Νοέμβριο, με καλεσμένο πάλι τον Διευθυντή του Ινστιτούτου, τον Γιώργο Ψαρά, και έναν διεθνή καλεσμένο από το Διεθνή Κέντρο Έρευνα τη Ευρωπαϊκή Επιτροπή, ότι προτείνεται η ελαχιστοποίηση διαχείριση του εδάφους. Βέβαια, αυτό είναι κάτι πολύ ένας γενικός τίτλος, εφόσον όμως έχουμε λάβει υπόψη παραμέτρους θρέψης των δέντρων, έχουν γίνει σωστές αναλύσεις να ξέρουμε τι έδαφος έχουμε τέλος πάντων, και αν το έδαφος έχει προβλήματα, είναι ένα συμπιεσμένο έδαφος, μπορεί να είναι ακόμη και μολυσμένο, κάτι που είδαμε και με έργα όπως είναι το Soil Olive, όπου είδαμε ότι πολύ μεγάλος αριθμός ελαιώνων σε όλη τη Μεσόγειο και στην Ελλάδα είναι φοβερά επιβαρημένος με τοξικά βαρέα μέταλλα όπως είναι ο χαλκός, μικροπλαστικά, πέρα από ζανιοκτώνα, εντομοκτώνα κτλ. Οπότε βλέπουμε ότι υπάρχουν προβλήματα, πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη. Ξαναγυρνώντας στην καλλιέργεια, ναι, μπορούμε, αλλά θέλει πολύ προσεκτικό σχεδιασμό και λαμβάνουμε υπόψη, όπως είπαμε, όχι μόνο τα πρακτικά ζητήματα, αλλά και τα οικονομικά. Δηλαδή, όταν έχουμε μια συγκαλλιέργεια πολλών ειδών, μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε όλα αυτά εμπορικά ή όχι. Δημιουργεί προβλήματα στην κύρια καλλιέργεια. Όλοι ξέρουμε, ειδικά οι αγρότε, ότι δεν είναι παιχνίδι. Δηλαδή, διακυμεύεται το ίδιο το εισόδημα των αγροτών, οπότε δεν μπορούμε να πούμε ότι θα πειραματιστούμε έτσι ανέμακτα, χωρί να έχει κάποιε επιπτώσει. Δεν ξέρω, Γιώργο, αν έχει συμπληρώσει κάτι σε αυτό. Ναι, Αν θες ναι, να ναι. Αυτό, συμπληρώσεις. αυτό το κομμάτι με την καλλιέργεια του εδάφους απασχολεί πάρα πολύ τους παραγωγούς. Υπήρχε ειδικότερα παλιότερα μία νοοτροπία ότι ο καλός ο καλλιεργητής, ο καλός ο αγρότης έχει καθαρό το χωράφι του και πρέπει να είναι οργωμένο το χώμα, γιατί φαινόταν έτσι σαν να είναι νοικοκύρης, ας πούμε, με αυτή την εικόνα. Αυτή βέβαια η θεωρία διαψεύστηκε παταγωδώς όταν είδαμε τη ζημιά πάθαιναν τα δέντρα με το σπάσιμο των ριζών και με τη διάβρωση του εδάφους. Οπότε σταδιακά άρχισε να περιορίζεται σημαντικά. Γενικά, εκτός ειδικών περιπτώσεων δεν χρειάζεται να οργώνεται ειδικά ο ελαιώνας. Αν μιλήσουμε συγκεκριμένα για τον ελαιώνα, το ιδανικό είναι να γίνεται μια χορτοκοπή στο τέλος της άνοιξης, στο τέλος της βροχερής περίοδου, ώστε να μειώσουμε τον ανταγωνισμό μας σε νερό. Αλλά το ιδανικό είναι σπάνιες περιπτώσεις που χρειάζεται να οργώσουμε και όταν αυτό είναι απαραίτητο, καλό είναι να μην πλησιάζουμε τα δέντρα για να μην σπάσουμε τις ρίζες και καλό είναι να κινηθούμε σε πολύ ρηχό, σε πολύ μικρό βάθος. Όταν χρειάζεται, ας πούμε, να γίνει μια σπορά ή για κάποιο άλλο συγκεκριμένο λόγο. Σε σχέση με το permaculture που ρωτάει ένας συνομιλητής μας, ένας συνάδελφος, υπάρχουν έννοιες που σχετίζονται με την οικολογία και συνδέονται πάρα πολύ μεταξύ τους. Δηλαδή, το ότι το οικοσύστημα το παρατηρείς και το χρησιμοποιείς σαν συνεργάτη σου και όχι σαν
μια πέτρα που πρέπει να τη σπάσεις για να τη χτίσεις, ας πούμε. Είναι βασική φιλοσοφία της αγροοικολογίας και είναι βασική φιλοσοφία που ταιριάζει με όλα αυτά που λέμε. Δηλαδή και οι πρακτικές που συζητήσαμε σήμερα έχουν αυτή τη φιλοσοφία, ότι παρατηρώ το αγροοικοσύστημά μου και το σέβομαι και το χρησιμοποιώ σαν σύμμαχό μου για να κάνω την γεωργική μου δραστηριότητα. Αυτό ένα ερώτημα που βλέπω τώρα για τη χρήση κλαδοθρηματιστή, αν είναι ασφαλής ή αν προτείνεται, αν θέλει προσεκτική και ειδικότερη διαχείριση μολυσμένων κλάδων. Γενικά, προτείνουμε να ενθαρρύνουμε τη χρήση, την ανακύκλωση των κλαδεμάτων, είτε με το θρηματιστή είτε με τον καταστροφέα. Το κάθε εργαλείο έχει πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα. Ο θρηματιστής δίνει πιο λεπτοθρηματισμένο υλικό, που σημαίνει ότι αποδομείται πιο εύκολα και γίνεται οργανική ουσία πιο εύκολα στο έδαφος. Ο καταστροφέας δίνει πιο χοντρά κομμάτια κλαδιών που δεν ανακυκλώνουν τόσο γρήγορα. Όμως, από την άλλη, έχουν αποθηκεύσει άνθρακα για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα στον ελαιόνα. Δηλαδή και τα δύο είναι σημαντικά. Σε σχέση όμως με το φυτοϊγεία που λέτε για τα μολυσμένα κλαδιά, πάντα είναι καλό να συμβολευόμαστε τον τοπικό γεωπόνο που έχει την εικόνα του ελαιόνα. Όμως, γενικά, ας έχουμε στο μυαλό μας το εξής. Αν τα κλαδιά είναι μολυσμένα, το πιθανότερο είναι ότι η μόλυνση από δέντρο σε δέντρο θα γίνει με τα κλαδευτικά εργαλεία, θα γίνει με τα ραβδιστικά εργαλεία της συγκομιδής και θα γίνει με πληγές που δημιουργούνται είτε από χαλάζι είτε από κάτι άλλο, κατά 95%, και σε ελάχιστο ποσοστό θα μπορούσε να είναι κίνδυνος να γίνει με τα κλαδιά αυτά που θα θρηματίσουμε και θα δώσουμε στο έδαφος. Ποιος απολυμμένει τα κλαδευτικά του εργαλεία από δέντρο σε δέντρο, ποιος απολυμμένει τα εργαλεία συγκομιδής από δέντρο σε δέντρο, που αυτές είναι οι βασικές πηγές διάδοσης των ασθενειών από δέντρο σε δέντρο, και όχι τα κλαδιά που θα τα κόψεις από το δέντρο, θα τα ανακυκλώσεις και θα πέσουν στο έδαφος και θα τα δει και ο ήλιος και θα εκτεθούν στις συνθήκες του χωραφιού. Θέλει προσοχή, θέλει συμβουλή από τον γεωπόνο, όμως οι βασικές πηγές μόλις είναι κλάδεμα συγκομιδή. Ναι, τίποτα, εγώ να συμπληρώσω ότι αυτό που ανέφερα πριν με το βερτιτσίλιο που είναι ένα θέμα και έχουν πολλή παραγωγή, ειδικά με ποικιλίες πιο ευαίσθητες όπως είναι αμφίσεις, Βόρεια Ελλάδα, Κεντρική Ελλάδα και πάνω. Εκεί πέρα από το θρηματισμό, δηλαδή εμείς προτείνουμε και να αρχίσουμε να συμπεριλαμβάνουμε το θέμα της κομποστοποίησης των υπολειμμάτων, οργανικών υπολειμμάτων γενικότερα και περιλαμβανομένων και των υπολειμμάτων κλαδέματος, ώστε όπως έχει δείξει η έρευνα, έχουμε εξυγίανση μετά αυτής της οργανικής ύλης από οποιοδήποτε παθογόνο, αρκεί να γίνει σωστά. Έχουμε πει πάρα πολύ μικρό φορτίο που δεν επηρεάζει. Δηλαδή, βλέπουμε το βερτιτσίλιο ότι ο κύριος τρόπος μετάδοσης είναι πέρα από μολυσμένα εργαλεία, είναι η άρδευση που έχουμε ένα θέμα. Οπότε εκεί πέρα είναι το πιο σύνθετο το θέμα. Νομίζω αυτά είναι έτσι σημαντικά. Αυτό που ήθελα λίγο να αναφέρω, επειδή ανέφερε και ο φίλος Τέλος Πρακτικάκης για το νέο ευρωπαϊκό κανονισμό για τη βιοποικιλότητα, νομίζω πρέπει να το πούμε αυτό, ότι τελευταία υπάρχουν συγκεκριμένοι ευρωπαϊκοί κανονισμοί, όπως είναι ο συγκεκριμένος περσινός κανονισμός, regulation, νόμος δηλαδή, που αφορά την αποκατάσταση της φύσης, όπως λέγεται, το Nature Restoration Law, το οποίο ήταν ένα πολύ σημαντικό κατόρθωμα, να το πούμε έτσι, γιατί βγάζει μπροστά δυνατά το θέμα της βιοποικιλότητας. Αυτό αφορά πάρα πολύ τους Έλληνες παραγωγούς, και θα το βρούμε, αν το θέλετε, μπροστά μας, με τρόπο που να δούμε ότι ίσως έχει κάποια προτερήματα για τον ελληνικό ελαιόνα, όπως λέγαμε νωρίτερα, τον παραδοσιακό, τον χαμηλής εντατικοποίησης κτλ. Με τον ίδιο τρόπο υπάρχει τώρα ο κανονισμός για το έδαφος, για την υγεία του εδάφους. Μιλάμε πια για βιοποικιλότητα κάτω από την επιφάνεια, έτσι, κάτω από το έδαφος. Το ίδιο είναι και για την κλιματική αλλαγή, για το carbon farming, που υπάρχει τώρα από πέρσι πλαίσιο και αναμένεται κανονισμός ώστε να υπάρχει αυτό ένα πλαίσιο ώστε να μπορεί να γίνει η πιστοποίηση της δέσμευσης άνθρακα σε μια καλλιέργεια, όπως είναι ο ελαιώνας, στο έδαφος ή ακόμη και στα δέντρα. Πολύ σημαντικός παράγοντας. Και νομίζω ότι θα πρέπει να είναι ένα επόμενο webinar αυτό για το θέμα του carbon farming και κλιματικής αλλαγής. Τα λέω όλα αυτά έτσι γενικά γρήγορα, βλέποντας και τα σχόλια.
Να πω ότι υπάρχει σχόλιο από τον συνάδελφο του Μανώλη τον Καμπουράκη από το ΕΛΜΕΠΑ, γενικά για το έργο το Life Physics, που έτρεχε παλιότερα από το Ινστιτούτο, τώρα είναι στο ΕΛΜΕΠΑ, στο Ελληνικό Μεσογειακό Πανεπιστήμιο στο Ηράκλειο, με συνδέσεις που μπορείτε να δείτε σύνδεσμους για τα αέρια, καθώς και το Climate Fruit. Προχωράω λίγο στα σχόλια. Βλέπω πάλι μια ερώτηση πολύ συγκεκριμένη για το έδαφος, αν χρειάζεται συμπιεσμένο έδαφος να γίνει κάποια κατεργασία. Πρέπει να γίνει. Πρέπει να γίνει. Εδώ είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε ότι η υψηλή οργανική ουσία και πολλά οργανικά υλικά στο έδαφος μειώνουν τη συμπίεση του εδάφους. Έτσι, πέρα από τα πάρα πολλά πλεονεκτήματα που έχει. Δεν ξέρω αν έχουμε ξεχάσει κάποια ερώτηση. Γιώργο, αν έχεις και εσύ κάτι να Αυτό συμπληρώσεις. πάντως, Βασίλη, αυτό που λες, για να είναι σαφές, γιατί είναι πολύ σημαντικό, ότι ένα συμπιεσμένο έδαφος, το όργωσα μία φορά, δεν έλυσε το πρόβλημα. Αν όμως απλώσω ένα κομπόστ σε μια σημαντική ποσότητα και το ενσωματώσω, τότε θα δώσει σημαντική βελτίωση, γιατί έτσι θα βελτιωθεί η δομή του εδάφους. Με το όρομα από μόνο του δεν λύνει το πρόβλημα. Με την ενσωμάτωση της οργανικής ουσίας που είπε ο Βασίλης, με ένα κομπόστ, με ανακυκλωμένα υλικά, θα μπορούσε να είναι φύλλα από το ηλεκτριβείο, με κάποιο οργανικό υλικό, έτσι θα βελτιωθεί πολύ η δομή του εδάφους. Νομίζω, Γιώργο, υπάρχει μια τελευταία ερώτηση γενικά για το θέμα της ξηρασίας και κλιματική αλλαγή, όλα αυτά τα φαινόμενα που ήταν πολύ δυνατά πέρσι. Νομίζω πιο έντονα στην Ανατολική Κρήτη, ειδικά, αλλά και σε όλη την Νότια Ελλάδα. Ότι υπάρχει σχόλιο πια ότι ναι, υπάρχουν σημαντικές έρευνες που δείχνουν ότι έχουμε αρχίσει και έχουμε μεγάλο πρόβλημα με το θέμα της κλιματικής κρίσης, αλλαγής του κλίματος σε πολλές περιοχές, όπου πολύ πιθανόν και σε επίπεδο γενετικού είδαμε το πρόβλημα ότι δεν μπορεί να μην καρποφορήσουν καθόλου οι ελιές, γιατί λόγω αυξημένης θερμοκρασίας το χειμώνα, αλλά και λόγω έντονων πιέσεων ξηρασίας και στην καρπόδεση και αργότερα όλο το καλοκαίρι. Μπορούμε να κάνουμε να λύσουμε το πρόβλημα αυτό. Εδώ υπάρχουν διάφορα που μπορούμε να πούμε. Ξεκινάω εγώ και αν θα συμπληρώνεις μετά ότι σίγουρα είναι σημαντικό αυτό που είδαμε με τις ποικιλίες. Υπάρχουν ποικιλίες που έχουν χαρακτηριστικά γενετικά που μπορούν να προσαρμοστούν σε αυτές τις νέες συνθήκες. Μετά υπάρχουν πρακτικές, καλές πρακτικές που μπορούν να αυξήσουν την ανθεκτικότητα σε έντονες κλιματικές πιέσεις, ξηρασίας, υψηλής θερμοκρασίας κτλ. Φυτοκάλυψη που αναφέραμε, φυτά κάλυψης, έτσι. Να πούμε εδώ ότι κάποια υλικά όπως είναι τώρα, κάποιες αργυλώδη πετρώματα, υπάρχουν πολλά. Υπάρχει ο καολίνα, τα πουλγίτης κτλ. Που μπορούν να μειώσουν το στρες, το θερμικό στρες και την εξατμιδοσοδιαπνοή στο δέντρο, το οποίο έχει επίσης ωφέλη για την προστασία από την προσβολή από το δάκο της ελιάς, έτσι. Υψηλή οργανική ουσία στο έδαφος, υγιές έδαφος, υγιή δέντρα και όχι απλά μια μονοκαλλιέργεια εντατικοποιημένη με εντατική διαχείριση εδάφους, ακάλυπτο έδαφος, πολύ εντατική διαχείριση, γυμνό, κακουλαδεμένα δέντρα, το οποίο προσπαθούμε με πολλές εισρωές, μετά θρέψεις, άρδευσης, να αντιπαρέλθουμε στο πρόβλημα που δημιουργείται. Γιώργο, θα σας συμπληρώσει αυτό. Ναι, σε επίπεδο κρίτηση μπορώ να πω ότι είναι αρκετά προχωρημένα τα πράγματα, γιατί ο συνάδελφος που είναι στη διαχείριση υδατικών πόρων με την περιφέρεια Κρήτης έχουν φτιάξει ένα σύστημα που οπουδήποτε και να είναι ο ελαιώνας του, το χωράφι γενικά, όχι μόνο για ελαιώνες, μπορεί να μπει και να δει συγκεκριμένη οδηγία άρδευσης, αν υπάρχει βέβαια νερό για άρδευση. Και επίσης υπάρχουν δορυφορικές εικόνες σε επίπεδο Κρήτης που δείχνουν σε ποιες περιοχές υπάρχει σοβαρός κίνδυνος λόγω της έλλειψης νερού και που χρειάζονται να γίνουν συγκεκριμένες δράσεις. Κάτι πολύ σημαντικό όμως που θα έλεγα στον αγρότη είναι το κλάδεμα ως εργαλείο προσαρμογής. Δηλαδή, ένα καλοκαίρι έχω ένα ξηρικό ελαιόνα και έχω ένα καλοκαίρι πάρα πολύ ξηρό. Βλέπω το δέντρο μου ότι αρχίζουν να στρίβουν τα φύλλα. Δεν αρκεί να προσεύχομαι να βρέξει. Θα κάνω ένα θερινό κλάδεμα, να διώξω ένα μέρος της βλάστησης, ώστε το νερό που υπάρχει διαθέσιμο, το λίγο νερό που υπάρχει διαθέσιμο στο έδαφος, να μπορεί να το ρυθμίσω με τη βλάστηση που αντέχει για να ζήσει στο δέντρο μου και να μου κρατήσει κάποια παραγωγή. Άρα παρεμβαίνω δυναμικά στο δέντρο, προσαρμόζω με ελαφριά κλαδέματα θερινά
το δέντρο μου με βάση την εικόνα που βλέπω και με την έλλειψη νερού που υπάρχει. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Να είμαστε ενεργοί και να μην λέμε «Ωχ, Θεέ μου, στρίβουν τα δέντρα, πότε θα βρέξει». Ωραία. Υπάρχει ένα χέρι ανεβασμένο. Δεν μπορώ να το πλήρω στο όνομα Γεώργιος Δάσκας. Μπορείτε να βάλετε την ερώτηση στο. Είναι πάρα πολλοί κόσμος που συμμετέχει, έτσι. Είναι πάνω από 100 άτομα. Οπότε δεν έχουμε την πολυτέλεια να δίνουμε φωνή σε όλους. Οπότε φωνή εννοώ ήχο με μικρόφωνο. Οπότε μπορείτε να γράψετε την ερώτησή σας. Ε, Υπάρχει μια ερώτηση για κάποια ορυκτά που μπορούν να χρησιμοποιηθούν για το έδαφος. Υπάρχουν πολλά τέτοια που μπορούν να χρησιμοποιηθούν. Έτσι. Εγώ θα πρότεινα να γίνει μια προσεκτική, ας πούμε, μελέτη του το χρειάζεται να προσθέσετε. Είναι σημαντικά κάποια πετρώματα έτσι, δηλαδή που έχουν δώσει πολύ θετικά αποτελέσματα για τη βελτίωση του εδάφους. Ωστόσο, θα πρότεινα κάτι τα πολύ απλά πράγματα, δηλαδή ανάλυση του εδάφους σας, να ξέρετε τι ακριβώς ανάγκες έχει και να δείτε πώς μπορείτε να τις καλύψετε αυτές τις ανάγκες με τρόπους, αν θέλετε, που είναι πιο φιλικούς και προς το περιβάλλον. Δηλαδή, όχι απλά με συνθετικά λιπάσματα, αλλά με αυτό, αύξηση οργανικής ουσίας, αύξηση βιοποικιλότητας εδάφους κτλ. Οπότε, ας ξεκινήσουμε με αυτά τα βασικά, πριν ακόμα φτάσουμε στο να προσθέτουμε άλλα, ας πούμε, σκευάσματα, τα οποία μπορούν να κάνουν μια καλή, ας πούμε, να διαμώσουν το έδαφος. Εδώ μπορώ να προσθέσω επίσης και τα εξανθρακώματα, τα biochar, τα οποία είναι ένα νέο, καινούριο παλιό, είναι δηλαδή αιώνας χρησιμοποιείται από αγρότες. Είναι ένα είδος κάρβουνο, να το πούμε έτσι, αλλά όχι έτσι απλά, δεν είναι κάρβουνο. Ένα εξανθράκωμα, το οποίο έχει πολύ καλές ιδιότητες και αποτελέσματα για το έδαφος. Είναι κάτι που πειραματιζόμαστε τώρα και διάφορα έργα, όπως είναι και το soil olive που ανέφερα τώρα. Ωστόσο, αυτές είναι πληροφορίες που μπορείτε έτσι να βρείτε. Θα πρότεινα όμως να είμαστε προσεκτικοί και υπάρχουν και οδηγίες ακόμα και από τα τοπικά κέντρα συμβουλευτικά. Έτσι μπορείτε να βρείτε. Δεν ξέρω αν υπάρχουν άλλες ερωτήσεις εδώ. Τύπου, ωραία, πόσο σε 100 το κλάδο μπορεί να είναι το θερινό κλάδεμα. Συνήθως για θερινό κλάδο μιλάμε για έως 20%. Όμως βάζουμε μια υποσημείωση εδώ ότι όταν έχω κάνει το 20% και βλέπω ότι τα φύλλα είναι στριμμένα και το δέντρο μου συνεχίζει να ζορίζεται, συνεχίζω να αφαιρώ βλάστηση μέχρι να το δω ότι αντέχει και ότι επιβιώνει το δέντρο και δεν θα το χάσω. Δηλαδή αυτή την εικόνα την είδαμε στην Κρήτη και μας λέγανε καταστρέφουμε τα δέντρα μου ξεραίνονται και ήταν δέντρο με πλήρη κόμη με όλα τα φύλλα στριμμένα. Και εκεί πολύ απλά θα μπορούσε να αρχίσει να παρεμβαίνει ο παραγωγός να το βοηθήσει κάπως το δέντρο. Ένα άλλο πρόβλημα που παρατηρήσαμε είναι ότι υπήρχαν αρδευόμενοι ελαιώνες, στους οποίους πέρυσι δεν υπήρχε νερό διαθέσιμο γιατί το νερό διατέθηκε σε άλλες χρήσεις αστικές, τουριστικές. Άρα εκεί είναι ακόμα μεγαλύτερη καταπώνηση. Ένα δέντρο που έχει συνηθίσει να ποτίζεται, ένα δέντρο που έχει αναπτύξει πολύ μεγαλύτερη βλάστηση λόγω ακριβώς του διαθεσιμότητας νερού και ξαφνικά ένα καλοκαίρι δεν το ποτίζεις. Άρα να θυμόμαστε ότι ένα αρδευόμενο ελαιόνα πρέπει να είναι αρδευόμενο κάθε καλοκαίρι και όχι μόνο όταν παράγει την καλή χρονιά, τη γεμάτη. Γιατί είναι και άλλη μια παρανόηση που γίνεται εκεί. Τη χρονιά που περιμένω παραγωγή ποτίζω, τη χρονιά που δεν περιμένω το κάνω ξηρικό. Το οποίο είναι τεράστια καταπώνηση. Άρα γενικά, γιατί αρχίζει να βάζουμε πολλές περιπτώσεις στη συζήτηση, γενικά καλό είναι να παρεμβαίνω, να παρακολουθώ τον ελαιόνα μου συστηματικά, να παρεμβαίνω εκεί που χρειάζεται, γιατί το κλάδεμα είναι που λέγανε παλιά όποιος έχει νερό ποτίζει, όποιος έχει λίπασμα λιπαίνει, όποιος δεν έχει κλαδεύει. Άρα πρέπει να προσαρμόζουμε στα διαθέσιμους πόρους το δέντρο μας, το μέγεθός του, την κόμη του. Εννοείται ότι όσο πιο μεγάλο δέντρο είναι μπορεί να μας δώσει πιο μεγάλη παραγωγή με το αντίστοιχο τάισμα και το αντίστοιχο πότισμα. Αν δεν τα έχω τα άλλα, μικραίνει το δέντρο ώστε να μπορεί να επιβιώσει και να παράγει ικανοποιητικά. Νομίζω, Γιώργο, είναι φανές. Υπάρχουν πολλά ζητήματα και πολλή ανάγκη από τον κόσμο να λάβει πληροφορία έτσι που δυστυχώς δεν υπάρχει. Είναι μια αδυναμία αυτή τώρα για το ελληνικό σύστημα γεωργικής κατάρτισης, εκπαίδευσης, ότι δυστυχώς δεν υπάρχουν πολλές πληροφορίες. Κάτι προσπαθούμε να αναπληρώσουμε, παρόλο σαν ερευνητικά ιδρύματα, Ινστιτούτα, μάλλον έχουμε δουλειά να ερευνούμε και να μεταφέρουμε τη γνώση όσο μπορούμε. Έτσι. Πιστεύω πολλά από αυτά μπορείτε να βρείτε πηγές, πάλι θα το αναφέρω στην ιστοσελίδα και για την άρδευση που αναφέρεται αρκετά. Υπάρχει συνάδελφος ερευνητής που κάνει δουλειά πολύ πάνω στην άρδευση, ειδικά σε περιοχές όπως είναι η Κρήτη, έτσι, που αναφέρθηκε πριν. Ε,
Η ώρα είναι 3 παρά 20 ήδη. Θα ήθελα ίσως αυτή την ευκαιρία εδώ να μοιράζουμε τώρα ότι αύριο ξανά έχουμε έχουμε το ίδιο webinar με το ίδιο τίτλο βιοποικιλότητα και ελαιοκαλλιέργεια, αυτή τη φορά στα αγγλικά. Μοιράστηκα μαζί σας τώρα το σύνδεσμο και το poster, την αφίσα, που μπορείτε να κάνετε εγγραφή. Όπου έχουμε ακόμα έναν διεθνή καλεσμένο αυτή τη φορά, τον Κάρλος Ρούιθ, που είναι πληθυσμιακά υπεύθυνος του έργου Ολιβάρες Βίβος. Ουσιαστικά θα είναι κατά κάποιο τρόπο επανάληψη του σημερινού, αλλά με αρκετά εστίαση στο Ολιβάρες Βίβος, λόγω του καλεσμένου και σε ένα, ας πούμε, πιο διεθνές ακροατήριο. Οπότε σας προτείνω, όσο αν νιώθετε ότι θέλετε να παρακολουθήσετε πάλι και να ακούσετε και το τι έχει να πει ο συνάδελφος από το εξωτερικό, να παρακολουθήσετε και να εγγραφείτε στο αυριανό webinar. Θα βρείτε στην εγγραφή στο σύνδεσμο, στο τέλος θα βρείτε και το σύνδεσμο Teams, στο οποίο θα μπορείτε να παρακολουθήσετε, αν και θα γίνει πάλι μέσω email αύριο κοινοποίηση πώς μπορείτε να παρακολουθήσετε. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάτι άλλο να υποθεί. Ε, Θέλω να πω ότι μπορούμε να δοκιμάσουμε να στείλουμε ένα email στους συμμετέχοντες, αν όσοι ενδιαφέρονται, να μπουν σε μια ομαδική κατάσταση, να στέλνουμε ενημερώσεις σε σχέση με το συγκεκριμένο θέμα. Να πούμε δηλαδή σε σχέση με αγροοικολογία και ελαιοκαλλιέργεια και βιοποικιλότητα, μπορούμε να στέλνουμε κάποιες ενημερώσεις σε όσους ενδιαφέρονται. Αλλά πραγματικά, αν επισκεφτείτε την ιστοσελίδα, έχει πάρα πολύ χρήσιμο υλικό από ποιότητα ελαιολάδου, φυτοριακό υλικό, άρδευση, λίπανση, σε ό,τι και να σας ενδιαφέρει, και υλικό διαθέσιμο εκεί, και οι άνθρωποι που μπορεί να σας στείλουν σε άλλες ιστοσελίδες ή σε κάπου άλλο που υπάρχει υλικό. Ε, Μακάρι να μπορούσαμε να είμαστε σε κάθε ελαιόνα επιτόπιοι σύμβουλοι. Δεν μπορούμε να το κάνουμε, ούτε είναι δυστυχώς στο κομμάτι που πρέπει να κάνουμε. Πάντα ενθαρρύνω να έχετε ένα τοπικό σύμβουλο και μια ομάδα παραγωγών να λειτουργείτε έτσι ομαδικά. Αυτά τα δύο θα ήθελα, και εμείς όσο μπορούμε θα είμαστε κοντά σας, να σας δίνουμε ό,τι πληροφορία έχουμε και να παίρνουμε και από εσάς τις ιδέες σας και τις προτάσεις σας. Να πω επίσης, μια και υπάρχει έτσι ενδιαφέρον, υπήρχε ένα πρόσφατο άρθρο από εμάς εδώ από την ομάδα της Καλαμάτας συγκεκριμένα, γενικά για τα ωφέλη της βιοποικιλότητας στην ελαιοκαλλιέργεια. Είναι στο περιοδικό Γεωργία Κτηνοτροφία. Στέλνω εδώ το link που μπορείτε να το διαβάσετε online, και σε συγκεκριμένη σελίδα που, αν θυμάμαι καλά, είναι η 48-49 και 50. Μπορείτε έτσι να βρείτε και γραπτώς κάποια πράγματα, να διαβάσετε δηλαδή γενικότερα και όλα αυτά που είπαμε σήμερα, αλλά και έτσι πιο γενικά πράγματα. Το έχω στείλει εδώ. Νομίζω ότι είναι καλή ιδέα να δημιουργήσουμε και μια λίστα, ένα mailing list που να κοινοποιούμε Ναι. τις πληροφορίες. Η εγγραφή σας περιείχε επίσης το ερώτημα αν θέλετε να δέχεστε περισσότερες ενημερώσεις από εμάς, οπότε ίσως μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε αυτό, ώστε να υπάρχει αυτή η αίτηση. Βλέπω ότι υπάρχει ανάγκη έτσι για την πληροφορία. Δεν ξέρω αν πρέπει να πούμε κάτι άλλο. Έγινε μια καλή αρχή επικοινωνίας. Σίγουρα θα μας ενδιαφέρει και να πάρουμε και από εσάς ιδέες, όχι μόνο δηλαδή δεν τα ξέρουμε όλα κι εμείς. Θέλουμε και τις ερωτήσεις σας, αλλά θέλουμε και τις δικές σας ιδέες, εμπειρίες, προτάσεις. Πράγματα που θα αξίζουν να ερευνηθούν και δεν τα έχουμε πιάσει ακόμα ενδεχομένως. Και νομίζω ότι για σήμερα ότι θα μπορούσαμε έτσι να κλείσουμε όμορφα κάπου εδώ και να προσπαθούμε να δούμε πώς μπορούμε να συνεχίσουμε την επικοινωνία μετά με άλλα μέσα, με ενημερωτικά δελτία κτλ. Εντάξει, να πω ότι αυτή ήταν μια έτσι εκδήλωση γενικά και προηγούμενο webinar που έγινε, και θα γίνουν και άλλα. Εξωστρέφει, ας πούμε, από το Ινστιτούτο και τον οργανισμό στο να επικοινωνούμε τα αποτελέσματα. Σίγουρα είμαστε πολύ άσχολοι. Έχουμε πολλούς ρόλους και φορτωμένο γενικά πρόγραμμα και περιορισμένους πόρους, ανθρώπινο δυναμικό και όλα αυτά. Ωστόσο, είμαστε όσο μπορούμε ανοιχτοί, ώστε να υπάρχει διάδραση έτσι μεταξύ μας. Και ίσως μπορείτε να παρακολουθείτε, υπάρχουν και τα social media, το Ινστιτούτο υπάρχει στο Facebook, η ιστοσελίδα. Νομίζω μπορείτε να μας δείτε εύκολα αυτά που κάνουμε. Να σας ευχαριστήσουμε έτσι. Ελπίζω να είστε ικανοποιημένοι γενικά. Έτσι προσπαθούμε να καλύψουμε τώρα σε αυτή τη 1,5 ώρα, λιγότερο από 2 ώρες, ό,τι περισσότερο μπορούσαμε. Οπότε μπορούμε ίσως να κλείσουμε τώρα.
θα είμαστε σε επικοινωνία μέσω email. Θα προσπαθήσουμε να στείλουμε ίσως τις διαφάνειες για αρχή, Γιώργο, έτσι. Ναι, ναι. Ώστε να έχετε τουλάχιστον τις παρουσιάσεις γραπτός. Υπάρχει και αυτό το άρθρο που στείλαμε, υπάρχει το υλικό στα sites που στείλαμε και στο σελίδα μας, έτσι. Οπότε ευχαριστούμε και πάλι. Αυτό, Γιώργο. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ και εγώ και να είστε καλά και μακάρι έτσι, να κρατήσουμε επαφή και να ανταλλάζουμε ιδέες και γνώσεις, μήπως και κάνουμε έτσι μικρή πρόοδο όσο γίνεται σε αυτή την κατάσταση στη γεωργία της Ελλάδας. Ευχαριστώ πολύ και εγώ. Ωραία, τίποτα. Καλή συνέχεια σε όλους και θα είμαστε σε επαφή για περαιτέρω έτσι, συνδιαλλαγή και περισσότερες πληροφορίες. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Το κλείνω εδώ. Εντάξει. Γεια σας. Γεια χαρά.